Τα παλικάρια του βορρά να τα μετρά στα σοβαρά. Κι ο Μεγαλέξανδρος κι αυτός ήτανε Θεσσαλονίκη. Πάμε ρε Γιώργα, εδώ είμαστε, εδώ είμαστε. Στο Λίμπερο 104. Θανάσης Δημόπουλος, Μιχάλης Λουτιάδης στα μικρόφωνα, Γιώργος Σλιάτσης στην ηχοληψία, Μαριλίζα Αγόρα, τεχνική υποστήριξη τηλεφώνων. Λοιπόν, πάμε γρήγορα στο bestomat90.com και μάθε ό,τι χρειάζεσαι για το παιχνίδι σου με ένα ευρώ και πληρώνεις μόνο όταν πληρωθείς. Έλα γιατί πες και σε μια καλησπέρα εδώ στα... Έλα καλησπέρα στους ακροατές. Ακροατές μας εδώ και στις κυρίες μας και στους κυρίες μας. Τι καλά, γίνεται εδώ, σόδομα και εγώ μωρά γίνεται. Για πες γιατί να έξα μου πεις. Να σου πω, έλα. Μεταγραφές δεν βλέπω τίποτα. Τι δεν κουνιέται φίλο. Δεν κουνιέται φίλο. Φίλο, φίλο. Έξω πισάει μα δεν κουνιέται φίλο. Μα είναι δυνατόν τώρα λέμε ομάδες να μην μπορούν να κάνουν μια μεταγραφή. Αυτό το πράγμα δεν μπορώ να το καταλάβω. Ούτε εγώ. Τα έχουμε πει χιλιάδες φορές. Μάλιστα, ναι. Στη γλώσσα μας. Τι να λέμε. Κάθε μέρα τα ίδια θα λέμε. Άσε με τώρα. Δηλαδή λες ότι πρέπει να κάνουμε μεταγραφές, να πάρουμε παίκτες. Θέλω τερματοφύλακα. Θέλω δεξιμπάκ. Έτσι μαζί σου. Δεν κουνιέται φίλο. Δεν είναι μόνο ΠΑΟΚ. Λέμε Άρης, Άρης Παναθηναϊκός, Ολυμπιακός. Κάτι κουνιέται Ολυμπιακός. Η ΑΕΚ τίποτα. Οι άλλοι καλά τίποτα. Όφη, Τρίπολη και αυτά. Τίποτα κανένα. Πού να πάρουν. Αφού λέει δεν έχουμε κόσμο, εισιτήρια δεν έχουμε, χορηγούς δεν υπάρχουν. Πώς θα κάνουμε, πού να πάμε, πώς θα κάνουμε. Πάμε φυλακή. Μόνο που ο Πασεράκος πήρε τον Ουάρντα μαζί με τον με το άλλο το στόπερ του ΠΑΟΚ που είχε παλιά. Εντάξει, αυτή, τίποτα άλλο. Δηλαδή εσύ έλεγες και λέω και εγώ ότι χθες έπρεπε να ήταν οι παίκτες στην Τούμπα. Πού είναι τι. Πού είναι τι. Δεν ξέρεις, τι να πω. Να πω ότι έχεις άδικο, δεν έχεις άδικο, δίκιο έχεις. Τι να λέμε τώρα. Ξέρεις τι γίνεται, ότι μάλλον αυτό που έχει γίνει τώρα με τον κόσμο και δεν πάει ο κόσμος στο γήπεδο, μάλλον δεν ρισκάρει. Λέει τι να πάω να πάρω και ποιος θα το δει. Στην τηλεόραση βλέπουν τα μάτς. Ξεκινάω το Φεβρουάριο. Άλλο να δυναμώσεις την ομάδα ρε Θανάση τώρα. Για αυτούς και για τον κόσμο το να κάνεις μεταγραφές. Για την ομάδα κάνεις. Ναι. Ο ΠΑΟΚ πρέπει να κάνει γιατί έχει και την Ευρώπη. Βέβαια. Και είναι και στα τρία μέσα. Δηλαδή για τον Κύπελ. Κόσμο θα κάνει μεταγραφές ο ΠΑΟΚ. Για αυτή την ομάδα θα κάνει να πάει καλύτερα και στην Ευρώπη και στο πρωτάθλημα. Βέβαια. Εδώ πήγε ο μήνας τώρα 17, 16. Ναι. Πού να πάει να κάνει δουλειά. Τέλος πάντων. Πάντως κοίταξε κάτι. Δηλαδή ο Γκουαρντιόλα βγήκε ο καλύτερος προπονητής σε όλο τον κόσμο. Αυτός που κατέστρεψε το ποδόσφαιρο, μου τον έβγαλαν και πρώτο προπονητή του Μουτσούνι αυτό. Παίζει καλά το passing game να πούμε. Έτσι το κάνανε το ποδόσφαιρο τώρα. Δεν βλέπεις τι γίνεται. Όπως κρατάει μπάλα, κράτημα μπάλας. Τι έλεγε ο Μπαβακούλας. Κατοχή έχουμε σήμερα. Βρε, ας την κατοχή με λέει. Το 40 ήταν βρε. Ας την κατοχή βρε. Το 40 ήταν ακόμα κατοχή τώρα. Τώρα ξαφνικά. Κοίταξε, εγώ δεν θέλω να υποτιμήσω κάποιους παίκτες, αλλά δεν μπορώ να δεχτώ τώρα τον τερματοφύλακα να κάνει παιχνίδι, ρε μπρο. Δεν μπορώ τα στόπερ να πάνε να κατεβάσουν μπάλα και τη δίνουν την μπάλα στον αντίπολο και τον. Δηλαδή, άμα τους πρεσάρεις λίγο, όποια ομάδα πρεσάρει λίγο την άμυνα. Όποια πρεσάρει ψηλά θα βάζει γκολ. Αυτό ακριβώς. Δεν θα βάλει τη μία, θα βάλει τη δεύτερη. Δεν θα βάλει, θα βάλει την τρίτη. Δεν γίνεται. Σου λέει έλα βάλε γκολ. Αυτό σου λέει έλα βάλε γκολ. Αυτοί οι προπονητές όμως γιατί δεν πρεσάρουν ψηλά, δεν βλέπουν ότι όλοι πέσουν το passing game. Γιατί δεν πρεσάρουν ψηλά, αυτό δεν μπορώ να το καταλάβω. Κανέβασε 5-6 παίκτες εκεί, ρε. Ναι. Πώς θα, αφού δεν σου το άρει κανένας μέσα, τερματοφύλακας. Δεν σου το άρει κανένας μέσα, όλοι οι αριστερά, η δεξιά ή στο κέντρο. Αυτό είναι, ναι, γιατί δεν το κάνουν αυτό. Ο ΠΑΟΚ όποτε πίεσε ψηλά, έβαλε γκολ. Πήρε και τα μάτς. Πήρε και τα μάτς. Αυτό λέω. Και βλέπεις μέσα στην Τούμπα δεν πρεσάρει ψηλά. Τίποτα, δηλαδή, τίποτα. Με τα Γιάννενα. Σε πρεσάρει τα Γιάννενα σου κάνω 15 λεπτά ήμασταν, κοιμόμασταν. Μετά το 16ο λεπτό βγήκαμε. Τι να πω, ρε. Ναι, τι να πεις, τίποτα. Η ΑΕΚ τι κάνει, λέει, χωρίς με απουσίες. Δεν έχει τον Γκαρσία. Τι είπαμε εμείς, τι λέμε για τον Γκαρσία. Τι λέμε για τον Γκαρσία εμείς, τι λέμε. Η όλη ομάδα. Άντε, μπράβο. Και ο Γαλανόπουλος λέει δεν έρχονται δύο παίκτες. Τι δύο παίκτες. Εδώ εγώ έμαθα 8 απέκλειση. Τώρα σιγά δύο λες. Τέλος πάντων. Ας πάμε να κάνουμε. Κοιτάξτε το θέμα, ξέρεις ποιο είναι. Λοιπόν, να πω κάτι εγώ. Να πω κάτι.
Τώρα με αυτό που με είπες. Εγώ ποιος θέλω να προκριθεί, σαν Μιχάλης Λοντιάλης. 100% ρε Θανάς. Έτσι, μπράβο. Θα πάω να παίξω εγώ τελικό με την ΑΕΚ, βλάκας είμαι. Είπαμε ότι παίζει ο ΠΑΟΚ και η ΑΕΚ του καλύτερου ποδόσφαιρο φέτος. Αυτό μας δείξανε μέχρι τώρα. Γιατί να μην πάω να παίξω εγώ με το πιο εύκολο δηλαδή, δεν κατάλαβα. Μα έπαιξες με την ΑΕΚ, ήτανε με 10 και έχασες 2-0. Δεν είναι αυτό. Άσχετο αυτό ρε. Αυτό ήταν πέρσι ρε παιδί μου. Για φέτος. Ναι, φέτος η ΑΕΚ παίζει και ο ΠΑΟΚ το καλύτερο ποδόσφαιρο. Μέχρι τώρα αυτό μας έχουν δείξει αυτές οι δύο ομάδες. Ναι. Έτσι. Και γιατί να παίξω εγώ με το πιο δύσκολο. Δεν κατάλαβα. Μακάρι να προκριθεί ο Άρης. Τι μακάρι, έτσι πως πάει. Τρία γκολ θα φάει. Εντάξει, πιο δύσκολο θα φάνει γιατί θα παίξει με τον Ολυμπιακό ή με τον Παναθηναϊκό. Είπα, άμα περάσω και πάω τελικό, ρε μπρο. Πρέπει να ξεκαθαρίσει το τοπίο. Ναι, το τοπίο πρέπει να ξεκαθαρίσει εκεί. Και για μένα από τον Παναθηναϊκό, Ολυμπιακό, άμα με πει ποιο θέλει να περάσει, Ολυμπιακό θέλω να περάσει. Βέβαια. Ο Παναθηναϊκό είναι καλύτερη ομάδα. Α περάσει ο Ολυμπιακό. Κοίταξε ο Φετίχ να πούμε ο Τερίμ του έφτιαξε λίγο. Μην νομίζω ότι ήταν. Δηλαδή, ρε Θανάση, παιχτικά. Παιχτικά, ναι, πρώτα βάζω πάω ΚΑΕΚ. Εντάξει. Μετά Παναθηναϊκό και μετά Ολυμπιακό. Εγώ Ολυμπιακό λέω θέλω να περάσει. Να σου πω κάτι. Είναι χειρότερο και από τον Αστέρα Τρίπολη. Αυτό σου λέω ρε. Να περάσει Ολυμπιακό. Δηλαδή να παίξω μετά με Ολυμπιακό. Δεν θέλω να παίξω με Παναθηναϊκό. Καλό είναι για τον Ολυμπιακό. Δεν παίζει ο Ιωαννίδης σήμερα. Τι αύριο. Ναι. Έχει θλάσει. Και αυτό θλάσει. Τι γίνεται με αυτές τις θλάσεις. Τι γίνεται με αυτές τις θλάσεις, ρε. Πήγε να κάνει μπάνιο, λέει, και κλείστησε το ποδαράκι του, λέει, και είχε τσίπημα στο δικέφαλο. Είχε σαπούνι κάτω. Είχε σαπούνι, μην πατά τα σαπούνια, ρε Γκαρσία. Ρε Γκαρσία, βλέπε τα σαπούνια, ρε. Τα σαπούνια, ρε αγόρι. Παναγία μου. Καλό για μας είναι. Ο Γαλάκος πέταγε το σαπούνι κάτω και έσκυβε. Ναι. Και του δίνω μια γονατιά στον κόλο και καρφώνεται πάνω σε κάτι πλακάκι. Ναι, αυτό είναι. Ξέρεις ο Γαλάκος περπατούσε. Ναι. Γιατί περπατούσε και το πέταγε επίτηδες στο σαπούνι. Ναι. Έτσι, πλάκα, ξέρεις. Ναι, ρε, για πλάκα. Ναι. Και όπως έκανα τώρα δεν έχει σαπούνια. Ντός. Σαπούνια δεν έχει τώρα. Θανάση σαμπουάν έχει τώρα. Σαμπουάν. Πάντα σαπούνια. Τότε είχε σαπούνι, ρε, και ναι, το, και όπως... το 1800 είχαμε σαπούνια. Ρε, όπως περπατούσε ο Γαλάκος μέσα στο μπάνιο, έσκυβε παραμύθι, ξέρεις. Ναι, θα πάρει το σαπούνι, ναι. Ναι, να πάρει. Και του δίνω μία, εγώ ξέρεις, μία. Κεφαλιά και τον πετάω. Ποιο τερματοφύλακα έσκυβε να πάρει το σαπούνι, άμα το βρει παραδεκτό τερματοφύλακα. Δεν ξέρω τα τερματοφύλακα. Ιωνικό έπαιζε. Ιωνικό έπαιζε. Ιωνικό. Ο Δοξάκη. Ρε αλήτη, είσαι αλήτη. Ο Δοξάκη. Ο Δοξάκη ξέρει τι έκανε, μπρο. Για πες. Όποια κοπέλα γνώριζε, ναι. Έπαιρνε λουλούδια και πήγαινε στο σπίτι και τη ζήταγε και σαραβώνα. Αυτό είναι. Αυτό είναι. Ωραία πράγματα. Ναι, ωραία, εντάξει. Ωραία πράγματα, ωραία πράγματα. Κοίταξε να σου πω κάτι. Αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε στα μέσα του πρωταθλήματος. Και κυπέλλου και όλα αυτά. Ναι. Εντάξει, ναι. Αυτό τώρα που έχει γίνει με τον κόσμο έχει κουράσει πάρα πολύ. Μας έχει κουράσει πάρα πολύ. Όλους μας, ρε Θανάση, όλους μας. Φυσιολογικό. Δηλαδή δεν σου κάνει διάθεση. Μια Κυριακή είχαμε και αυτοί μας την πήρανε. Μια Κυριακή είχαμε. Και εγώ α σου πω κάτι, ρε μπρο, θα σου πω. Παίζει χθες ο Ολυμπιακός με τον Ιωνικό ή ο ΠΑΟΚ με τον Ηρακλή. Και έχει κόσμο στο γήπεδο. Έχει κόσμο. Δηλαδή, μόνο τη Super League. Το κάρφωσε χθες ο Ιωνικός. Κέρδισε να μην δεν. Ναι. Το κάρφωσε χθες. Το ΠΑΟΚ και δεν πάει καλά εκεί η ομάδα η Β'. Εντάξει, κάναμε μεταγραφή τώρα. Ρε. Πήραμε έναν 23χρονο. Σκοτσέζο, τι είναι. Όχι, εστενό. Πού το βρήκανε και αυτό το ταλέντο. Έχει λέει 10 γκολ, 39 συμμετοχές. Παίζει σε όλες τις εθνικές. Όχι στη μεγάλη. Α, εθνικές σε επίδον. Τέτοιες έχει παίξει, ναι, δεν ξέρω γιατί. Άμα έχει παίξει και άδρον, δεν ξέρω. Ελπίδων τέτοια έπαιξη. Αρχίζουν και αφιβάλλουν τώρα μπρόμετα για το ΒΑΡ. Τη μία λένε η γραμμή δεν είναι σωστή, την άλλη είναι έτσι. Η γραμμή βγαίνει μέσα από το ΒΑΡ, δεν μπορεί να την κάνει κανένας τίποτα. Δεν βγαίνει από το ΝΟΒΑ ούτε από το ΤΕ. Μην τρώτε παπά. Βγαίνει από το ΒΑΡ. Γιατί δηλαδή δεν μπορώ να βάλω εγώ τη γραμμή να πάει ανθρώπου χέρι και να βάλει τη γραμμή. Μην τρώτε παπά. Το λέτε μία, το λέτε δύο. Δεν γίνονται αυτά, ρε. Το κατευθείαν το κομπιούτερ το βγάζει τη γραμμή. Δεν τη βγάζει ο άνθρωπος. Και έξω ο Νικολαίδης λέει, ναι. Σχολίασε τη διαιτησία με την ΑΕΚ και τον Παναθηναϊκό. Το είδος πως ο ίδιος ξέρει πολύ καλά τι σημαίνει να σε σφάζουν, ναι. Και ότι οι αποφάσεις του Αλ Χακίμ. Πότε το σφάξαν αυτό να. Επί Μελισανίδη τότε και περίεργες. Με Μπάκεβιτς που έπαιζε αυτός. Τα τρία χρόνια που πέπαιναν συνεχεία πρωταθλήματα, η διαιτησία ήταν τα 9-1. Τα ξέχασε και αυτός. Ναι, όλα τα ξεχνάνε. Και τι λέει. Τα ξεχνάνε όλοι. Ξέρω τι λέει.
οι αποφάσεις του Αλ Χακίμ δεν ήταν περίεργες. Δηλαδή δεν ήταν πέναλτι του Ολυμπιακού, του Παναθηναϊκού, εκεί που τον κάνει άλλο στάκλι. Πώς δεν είναι πέναλτι? Πέναλτι δεν είναι, τι είναι? Δεν τον πατάει το πόδι? Δεν τον παίρνει το πόδι και τι τον κάνει δηλαδή? Και λέει δεν είδα κάτι, τι δεν θα δεις άλλο? Δηλαδή του κόψει το κεφάλι? Δεν μπορώ να το καταλάβω εγώ αυτό το πράγμα. Και μετά, και τώρα τι γίνεται όλοι? Γιατί μου λέει ένας φίλος Δημόπουλε, μου λέει να σου πω, του λέω ότι με πήρα την Αθήνα, έχουν όλοι τρελαθεί γιατί ο ΠΑΟΚ παίζει Τετάρτη. Μαγκιά του λέω. Λέει μα ήταν την άλλη Τετάρτη. Αυτά που τα έπιαχνε ο Ολυμπιακός και ο Παναθηναϊκός τόσα χρόνια και δεν μιλούσε κανένας, τώρα μιλάνε αυτοί ρε. Ναι, άντε καθίστε καλά βρε. Για καθίστε καλά βρε. Τόσα χρόνια σας έχουμε πάει στη μάπα. Ραδιόφωνα λέει, τηλεοράσεις λένε γιατί ο ΠΑΟΚ το άλλαξε και γιατί να μην παίξει την Τετάρτη πριν τον Παναθηναϊκό και γιατί το κάνουν αυτό. Εντάξει, το έκανε. Έκανε έτοιμο. Όχι ρε. Όχι δε. Καλά έτσι πρέπει να ενεργεί ο ΠΑΟΚ. Έτσι τόσα χρόνια, 100 χρόνια τους βάγαμε στη μάπα. Δηλαδή όταν μας κρέμαν τα πρωταθλήματα και τέτοια, δηλαδή, γιατί δεν μιλούσαν αυτοί τότε? Γιατί δεν είπαν ότι ο ΠΑΟΚ αδικείται τότε που έφυγε με Ολυμπιακό με το χαρτάκι και ήρθε με κόσμο, ναι, με χωρίς κόσμο, παίξαμε 12 αγωνιστικές και μας κλέψαν το πρωτάθλημα? Αυτά γιατί δεν τα λένε? Του συμφέρει να τα πούνε? Του το λένε τώρα δηλαδή? Το γκολ της ΑΕΚ που ήταν να μετρήσει και να πάρει ο ΠΑΟΚ το πρωτάθλημα, γιατί δεν το λένε? Αυτό τους πείραξε τώρα, ότι γιατί να παίξει τούτη την Τετάρτη που έχει το Βόλο. Και γιατί δεν παίζει την άλλη Τετάρτη που έχει το Για να ξεκουραστεί, ρε. Ο ΠΑΟΚ είναι η μεγαλύτερη ομάδα στην Ελλάδα. Για να ξεκουραστεί. Απέξε, λέω, και τι έγινε? Και τούτη την Τετάρτη να παίξει την άλλη, πάλι τον κερδίσει, λέω, τον Παναθηναϊκό. Ναι. Και τι έγινε, λέω. Λέω, όχι, λέω. Βγάζει ένα, πρόσεξε. Δεν φωνάζαν όλοι για τον Γιωβάνο? Φωνάζανε. Διαβάζω ένα site του Παναθηναϊκού και λέγανε, πρόσεξε. Ναι. Καλός ο Γιωβάνοβιτς, καλός ο Γιωβάνοβιτς, σαν προπονητής, αλλά αυτή τη στιγμή λέει, είναι καλύτερος ο Φετίχ γιατί είναι πιο έμπειρος και στείλει πιο καλά την ομάδα και έκανε σωστές αλλαγές. Πήρε αποτέλεσμα γι' αυτό. Ναι, άμα δεν έπαιρνε αποτέλεσμα θα το βρίζαν όλοι, άστο. Τα αποτελέσματα, Θανάση, είπα. Δοκάρι και μέσα είναι όλα με λιγάλα. Δοκάρι και έξω, άστα να πάνε. Ναι, όλα φταίνε. Μέχρι χτες φωνάζαν όλοι για Γιωβάνα το ποδόσφαιρο. Αυτά έχει. Πήγε, έκανε. Μα πήρε αποτέλεσμα ο Παναθηναϊκός. Κάνει 5-2-3 δημοσιογράφους στημένους. Λένε 3 καλά λόγια για το Φατίχ. Και τελείωσε. Εδώ φάγανε το Μουρίνιο στη Ρώμα. Ναι, έφυγε ο Μουρίνιο. Σαν αυγό. Και εμείς σκεφτόμαστε εδώ πώς θα φύγει ο Λουτσέσκου, πώς θα φύγει ο ένα. Τίποτα ρε, είσαι πρόεδρος, κόβεις το κεφάλι και τελείωσε. Ναι, δεν υπάρχει. Το μαχαίρι, γιατί το εγώ πληρώνω, λέει ο Αλαφούζος. Εγώ πληρώνω, εσείς τι κάνετε? Τι κάνετε? Έχει δίκιο. Κάτω να αγαπάτε τον Γιωβάνος, δεν λέτε, ορίστε. Τώρα λέει δικαιώθηκε ο Αλαφούζος. Μα δεν είναι δικαιώθηκε ο Αλαφούζος. Δικαιώθηκε ότι ο άλλος ήταν μέχρι ενός σημείου. Ήταν το ταβάνι του αυτό. Όπως και το ταβάνι του Λουτσέσκου. Κάτσε να δούμε πώς θα πάει εκεί. Και αυτός. Μην κρίνουμε από ένα μάτς, ρε παιδιά. Περιμένετε λίγο. Περιμένετε. Ναι, ρε. Άμα ναι. Δει στη Τούμπα και φάει 4, τι θα λένε μετά? Άντε, έλα πίσω, Γιωβάνοβιτς. Κάτσε, γιατί τα έχω δει και αυτά. Περίμενε. Ναι, περίμενε. Αυτό σου λέω ότι δεν πιάνονται. Αλλά θέλω να σου πω, μέσα σε 10 μέρες. Ξεχάσανε το Γιωβάνοβιτς και ότι ο Φατίχ είναι έμπειρος, είναι καλύτερος και έχει και καλές αλλαγές. Λέω, σε μια εβδομάδα από τώρα μπορεί να το θυμηθούν πάλι το Γιωβάνοβιτς. Μπορεί να φάει 3 ο Παναθηναϊκός. Λέω εγώ παράδειγμα τώρα, έτσι. Μπορεί να φάει 3 από τον Πάκ να πούνε. Το λες το 3 είναι φρουσούζι. Άκου λίγο ρε, τι θα σε. Ένα ρε, ένα. Ένα θα λέει, το 3. Πρέπει να το πω γι' αυτό, γιατί 3. Με 3 θα πούνε ο Γιωβάνοβιτς δεν έβαγε ποτέ 3. Φέρτε πίσω τον Γιωβάνοβιτς. Γι' αυτό το λέω, κατάλαβες. Ναι. Γιατί άμα χάσει με ένα 0, έπεσε λογικό ρε. Επειδή έχασε ένα 0, εντάξει. Κατάλαβες. Γι' αυτό το λέω. Γιατί άμα πάει 3, θα πούνε ο Γιωβάνοβιτς δεν έπαγε ποτέ 3. Φέρτε πίσω τον Γιωβάνοβιτς. Κάτσε, ακόμα έχουμε να δούμε. Μπορεί να φάει 3 από τον Ολυμπιακό. Να πούνε ότι ο Ολυμπιακός εκεί μας κέρδισε με τον Γιωβάνοβιτς ποτέ 3-0. Περίμενε. Περίμενε. Ακόμα έχουμε πολύ πράγμα. Πάντως λέμε. Πώς αποφασίζουν οι εταιρείες. Τώρα Μουρίνιο. Όνομα δεν είναι μεγάλο. Έλα, Μουρίνιο. Δεν έκανε ομάδα. Έλα. Χειρουργείο. Τράβα στο σπίτι σου. Δεν καταλαβαίνω. Όταν βλέπει ο άλλος. Εντάξει, ήταν και σε μεγάλη ομάδα τώρα. Δεν ήταν σε. Αυτό σου λέω. Όταν δεν. Αλλά εκείνος που μου κάνει περιέργεια είναι ότι ο προπονητής της Manchester United πώς το στηρίζουν αυτόν τον ηθοποιό. Γιατί δεν είναι προπονητής. Τον Γκουαρδιόλα.
Όχι, τι Μάντσεστερ United. City, ρε, Μάντσεστερ City, ρε, Γουαβιόλα. Μάντσεστερ United, σου λέω. Α, United. Δεν ναι, άκουσα. Το βαλακρό, το γοναλαδό. Ναι, το γοναλαδό. Καλό είναι, ρε. Καλό είναι αυτό. Μ' αρέσει, ρε. Τι άλλο δεν υπάρχει. Ο ψηλό, ο ψηλό. Εντάξει, είναι καλό προπονητή. Καλό προπονητή. Ναι, αυτό τα βλέπει με τα μαλλιά, αλλά δεν έχει και μαλλιά. Αυτό είναι το κακό. Εντάξει, παίχτε θέλει, ρε Θανάση. Τώρα, άμα δεν έχει μια ομάδα, παίχτε τώρα τι σε προπονητή. Παίχτε, οι παίχτε κάνουν τον προπονητή. Το έχω πει χιλιάδε φορέ. Εντάξει, είναι τρία χρόνια, ρε μπρο, δεν πρέπει να πάρει παίχτε από του παίχτε. Άμα δεν τον παίρνουν παίχτε και σε λέει δούλεψε με αυτού να κάνει του αυτού, πώ θα του κάνουν αυτού. Τι θα του κάνουν, θεού. Θεοί είναι οι παίχτε, τι θα κάνει. Άμα δουλέψει, πώ θα δουλέψει. Να δουλέψει φυσική κατάσταση. Τεχνική κατάρτιση, πώ θα δουλέψει. Αυτή είναι. Αν του κάνει πιο παιχταράδε, δεν γίνεται. Τώρα λέει η Φλαμέγκο ενδιαφέρεται για τον Μάρκο Αντώνιο. Άλλο του το πάλι. Δηλαδή ένα παιχνίδι παίζει ένα παίχτη του ΠΑΟΚ, βάζει ένα γκολ, ενδιαφέρεται η Φλαμέγκο τώρα. Τι τραβάμε με αυτά. Εντάξει, δανεικό είναι αυτό, ρε. Ναι, εντάξει, θα τον πάρει δανικός... το καλοκαίρι τώρα. Ο παίχτη είναι στο. Πάντω να σκεφτούμε. Κοίταξε, μπρο, πρέπει λίγο να κάτσουμε λίγο να σκεφτούμε λίγο με τον Μάρκο Αντώνιο. Δεν πρέπει να τον ξεκινήσει αύριο εντεκάδα με τον Παρσεραϊκό. Κίνησε τον. Μπορεί να το ξεκινήσει. Εγώ να πω την αλήθεια, έχω κατασταλέξει τα αμυντικά χαβ. Θανάση, δεν μου αρέσουν Μάρκο Αντώνιο. Εμένα. Ρε, μπρο, να σε πω κάτι. Εγώ μου αρέσει. Σδόευ με ητέ, αυτοί μου αρέσουν. Γιατί άμα δεν παίζει ο ένα, να βάζει το τσιγκάρα. Ο τσιγκάρα έχει τρεξίματα. Μ' αρέσει ο. Το τσιγκάρα τον είχε εκτό αποστολή την Κυριακή. Για τώρα λέμε, ρε. Μπασραϊκό λέμε. Α το βάλει αυτό να τρέχει, πρεσάρει, κάνει. Δεν έχουμε αποστολή. Θα μας πει ο τέτοιος. Σε καμιά ωρίτσα θα μας πει ο Στέλιος Στεργιάς. Αλλά πρόσεξε. Όταν βλέπεις ότι θέλει να δεις κάποιους παίχτες, βάλ τους εντεκάδα με τον Μπαρσεραϊκό. Ναι. Βάλε το Λιράτζης αύριο. Το Λιράτζης. Ρε, βάλει δικά μας παιδιά, ρε τώρα. Δανεικούς παίχτες τώρα τους κάνουμε παίχτες, να τους παίρνουν άλλες ομάδες. Ας βάλει το Λιράτζης αύριο να παίξει. Α, μπράβο. Βάλε τον Μάρκο Αντώνιο να παίξει. Άντε πάλι Μάρκο Αντώνιο. Ας βάλει το τσιγκάρα, ρε. Ας το Μάρκο Αντώνιο. Το τσιγκάρα να βάλει, ρε. Γιατί δεν βάλει το τσιγκάρα, δεν κατάλαβα. Το τσιγκάρα το ξέρει, δεν προ, ξεκινήσει. Δεν το ξέρω, παιχνίδια θέλει κι αυτό. Άμα δεν παίζει παιχνίδια, πώ θα είναι στο 9 και στο 8 και στο 10. Μάρκο Αντώνιο και τσιγκάρα, βάλτε του μαζί. Και δύο τρεχαντήρια, και τα δύο τρεχαντήρια είναι αυτά. Ναι, να μην βάλει το ΣΒΑΜ και του άλλου. Δεν πρέπει να έχει κάποιο να έχει τεχνική κατάρτιση, κύριε φίλε. Εντάξει, ο Μάρκο Αντώνιο έχει τεχνική, ρε. Δεν έχει σαν του ΔΟΕΦΗ το ΜΕΙΤΕ. Δεν έχει το. Εντάξει. Τρεξίματα έχει. Ναι. Είναι καλό χειριστή τη μπάλα. Δεν είναι σαν το ΔΟΕΦ τώρα. Εντάξει, ο άλλο είναι καλύτερο. Εντάξει, τώρα αυτά είναι. Περίπου είμαστε τώρα. Εντάξει, θα μην λέω και βλακίε και εγώ. Περίπου είμαστε. Αλλά μένα μου αρέσει πιο πολύ ο ΔΟΕΦ ή ο ΜΕΤΕ εκεί πέρα. Έχουν καλύτερη τεχνική κατάρτιση για μένα. Ο ΜΕΤΕ δεν έχει φυσική κατάσταση. Άμα είχε φυσική κατάσταση και λίγο πιο γρήγορο, θα ήταν. Θα μην πει στον ΠΑΟΚ, θα έπαιζε ρε Μιχάλη. Σωστό και αυτό. Τι άπο. Εντάξει, γιατί ο ΠΑΟΚ είναι μικρή ομάδα, ρε μπρο. Εντάξει, θέλω να σε πω τώρα, ρε φίλε, δανεικό είναι, ρε. Ναι. Κατάλαβε. Θα τον έδινε άλλη ομάδα. Θα τον έδινε. Γιατί δεν ήρθε ο Ροζιέ στον ΠΑΟΚ? Για πε μου, γιατί δεν ήρθε. Εδώ δεν ξέχασε που είχαμε εκείνο το μποξέρ, να πούμε, τον Εσίτη, το Τάγκ. Πω, για. Τι δουλειά έχει ο ένα με τον άλλον τώρα, έχουν καμία σχέση από τη δύο τώρα. Ο Εσίτη ήταν και αργό, δυνατό. Τι αργό, ρε. Τάγκ ήταν, σε λέω, Τάγκ. Για μποξέρ τον πήραμε αυτό, να καταλάβει τι. Δεν ξέρω, μποξέρ έπρεπε να γίνει. Και τον πήρε και με πολλά λεφτά τώρα, δεν τον κάνει, δεν τον πήρε. Λοιπόν, και 20 λέει εδώ πέρα στο Μπαρλί δεν πήγαμε, ρε. Πες τώρα, μπρο, και πάμε. Στο Μπαρλί Car Center έχουν 34 χρόνια εμπειρία, ηλεκτρονικά, διαγνωστικά, ευθυγραμμίσεις, φρενόμετρα, αναλυτικά ψαερίων και φυσικά full service, άμεσα, υπεύθυνα και κυρίως οικονομικά. Λεωφόρο Στρατού 127, απέναντι από το στρατόπεδο Καρατάσου. Τηλέφωνο επικοινωνίας 2310-602-582. Όποιος θέλει, ακούει την εκπομπή τώρα και είναι μακριά, παίρνει στο 2310-602-582, κλείνει ραντεβού, πάει, βλέπει το αμαξάκι ο κύριος Νίκος Μπαρλής και το κάνει τζιτζιλόνι. Λοιπόν, ηγέτη, έφυγε κιόλας. Πάμε σε διάλειμμα, ναι, πάμε σε διάλειμμα και πανερχόμαστε να ανοίξουμε και γραμμούλες. Εσείς μένετε εδώ όμως, έτσι, στο Λίμπερο 107 και 4. Ερχόμαστε, Γιώργο Λιάτσι, ερχόμαστε. Λοιπόν, μπέστε στο mat90.com και μάθε ό,τι χρειάζεσαι για το παιχνίδι σου με 1 ευρώ και πληρώνεις μόνο όταν πληρωθείς. mat90.com, το καλύτερο site πρωτογνωστικών, και πληρώνεις μόνο όταν πληρωθείς. Ηγέτη, χαμήλωσε το λίγο, ρε Γιώργο. Χαμήλωσε. Άκου λίγο. Πήρα τώρα το Στέλιο, το Στεργιάδη. Ναι. Είναι στην προπόνηση, δεν έχει τελειώσει την προπόνηση. Μιχάλη με λέει 5 και 20, 5 και μισή τελειώνει η προπόνηση και μετά βγαίνει η 18. Άρα
Θα περιμένουμε να το βγάλουμε 6 παρατέρτο και εσείς φυσικά οι ακροατές που ακούτε, έτσι 6 παρατέρτο θα σας πούμε τη 18 για αύριο για τον Πασεραϊκό, έτσι. 20. Άμα πάρει 20, μπορεί να ξεκουράσει κάποιους παίκτες να πάρει 18. Και πιτσιρικάδες μέσα, γιατί το έχει πιτσιρικάδες, το κύπελο και πιτσιρικάδες, ναι. Πάμε λίγο διαιτητές οι οποίοι παίζουν Τετρίτη και Τετάρτη. Άντε γρήγορα, γιατί το τηλεφωνικό κέντρο είναι γεμάτο, να μην περιμένουν. Εντάξει, γρήγορα. Περιμένουν, οι ακροατές μας είναι συντονισμένοι πάντα. Ατρόμητος ΑΕΛ, διαιτητής ο Βάτσιος, βοηθή Σινιωράκης, Τριανταφύλου και τέταρτος ο Ντάουλα στο ΒΑΡ. Πάμε. Καλυθέα Πανετολικός, διαιτητής ο Ζαμπάλας. Πάμε πιο κάτω. Κηφισιά Όφη, διαιτητής Ματσούκας. 5 η ώρα αύριο, Παρσεραϊκός ΠΑΟΚ, είναι ο διαιτητής Τσετσίλας, ο οποίος έδωσε τα δύο μπέλα, θυμάσαι, με το Ροφική και αυτά. Βοηθή ο Στάικος, Χριστάκογλου, τέταρτος ο Κατίκος και στο ΒΑΡ ο Ευαγγέλου. Αυτό το καλό παιδί ο Ευαγγέλου. Άρης ΑΕΚ, διαιτητής Νικόλα Νταμπάνοβιτς, ο οποίος είναι βοηθή Τοντόροβιτς, Γιωβάνοβιτς, ο Γιωβάνας Φουρβοητής του Παναθηναϊκού, τέταρτος Πολυχρόνης και ΒΑΡ ο Ζέμπετς. Και 9 η ώρα Ολυμπιακός Παναθηναϊκός, διαιτής ο Ντένις Γιώχαν Χίλγκερ. Βοηθή Βαν, Φαν, Ζούλιε, Γουστ, Μπράτς. Πρόσεχε να μην στραμπουλήξεις, να μην στραμπουλήξεις καμιά γλώσσα, πρόσεξε. Πρόσεχε να μην στραμπουλήξεις καμιά γλώσσα. Τέταρτος Διαμαντόπλος και στο ΒΑΡ ο Φαν Μπέκερ. Εντάξει, και την 5η 18 Ιανουαρίου στη γιορτή μας, διαιτητής ο Πουλικίδης, βοηθής Σπυρόπουλος, Νιδριώτης και Τσιάρας. Τσιάρας. Αυτοί, μάλιστα, είναι οι διαιτητές. Πάμε δυνατά σε γραμμές. Πάμε σε γραμμούλες. Έλα, έλα, πάμε σε γραμμές. Καλησπέρα. Πάμε στον πρώτο, ναι. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Έλα, Χριστό. Τι κάνουμε. Υπομονή. Υπομονή, Καλά, αυτός ο Ντέ, αυτός ο Ντέμις όλα υπέρ της ΑΕΚ τα βλέπει. Τι τα βλέπει. Υπέρ του ΠΑΟΚ. Δηλαδή άμα βάζανε εμένα, συγγνώμη λίγο, άμα βάζανε εμένα τι θα τα βλέπα, υπέρ της ΑΕΚ, υπέρ του ΠΑΟΚ θα τα βλέπα, ρε Χριστό, εντάξει τώρα. Αυτός τα βλέπε ακόμη και όταν ήταν στα σχόλια στο κανάλι του ΠΑΟΚ. Τι θα ήταν. Έλα τώρα. Τι θα ήταν. Μιχάλη και Θανάση. Συγγνώμη λίγο, άντε πες και εμένα με βάζανε σε κανάλι του Ολυμπιακού, τι θα έλεγα, υπέρ του Ολυμπιακού, υπέρ του ΠΑΟΚ θα έλεγα πάλι, ρε Χριστό. Αυτό είναι φυσιολογικό. Για εσένα εννοείται. Και αυτός κάπως έτσι είναι, ρε φίλε, εντάξει τώρα. Ποιος το είπε τον έβαλε, κύριε Μπρο. Άλλο, αυτό είναι αλλού παπά, ρε Θανάση. Αυτό είναι αλλού παπά, Ευαγγέλιο. Εντάξει. Θανάση. Έλα. Γι' αυτό η μόνη να το πει, ξέρεις ποια ήτανε. Συγγνώμη λίγο, Χρήστο, τώρα θα σας διακόψω. Ξέρεις τι μου τη δίνει πιο πολύ. Τους βάζουν στις τηλεοράσεις, τους πληρώνουν κιόλα και αντί να είναι αντικειμενικοί, είναι κατά. Και ακόμα τους κρατάνε εκεί. Τι να σας πω. Για να το ελαφρύνουμε λίγο γι' αυτό, ξέρεις ποιο ήταν το μόνο πέναλτι. Η ανατροπή του Μπισμπίκη στη Βανδύ. Ναι, μπράβο, ωραίος. Ωραίος πέναλτι. Αυτό πραγματικά πεναλτάρα ήταν, έλα. Αλήτη, αλήτη. Αλήτη, λέγε. Πέναλτι και πέναλτι. Αυτό ήταν πέναλτι και κόκκινη κιόλα. Και κόκκινη, όχι μόνο πέναλτι, και κόκκινη. Εντάξει τώρα, δεν θέλω τέτοια. Έλα, συγγνώμη τώ, ζητάω από όλους τώρα, δεν θέλω. Δεν μ' αρέσουν αυτά, έλα. Πάμε. Πάμε παρακάτω, για πλάκα το είπαμε. Εντάξει, δεν θέλουμε να δείξουμε κανένα. Έτσι. Για το Μάρκο Αντώνιο που λέγατε, παιδιά. Ναι. Φαντάσου, Μιχάλη, ότι ο Μάρκος Αντώνιο, άσχετα που έχει παίξει Champions League και σε μεγάλες ομάδες όπως η Λάτσιο και η Σαχτάρ, είναι περίπου στα ίδια λεφτά που ο ΠΑΟΚ πέρσι μπορούσε να πάρει τον Τάτας. Και νομίζω πως είναι πολύ καλύτερος από τον Τάτας. Αν παίχτησε, άσχετα αν δεν έχει πάρει ακόμα το χρόνο που πήρε ο Τάτας. Είναι κοντά, ρε Χρήστο, να σου πω κάτι. Για αμυντικά χάφη είναι κοντά και τα δύο, ρε. Με ηλεκτροκόλληση ένα δεν κάνουν αυτοί οι δύο. Αν θα κάνουμε και τους δύο ηλεκτροκόλληση, τον Τάτα μαζί με τον Μάρκο Αντώνιο. Όλοι ένα 65 δεν γίνεται. Ποιο το 65, 65 είναι πολύ ψηλή, ρε. Άσε με τώρα. Ο άλλος ήταν ένα 55, άμα ήταν ο Τάτα τώρα. Γι' αυτό βλέπει τώρα στα ζαζαρίσματα ο ΜΕΙΤΕ του αφήνει του άλλου πίσω. Εντάξει, είναι προτέρημα να είσαι. Εντάξει, έχει και σωματότυπο, το βοηθάει το σωματότυπο του, ρε φίλε. Βλέπει ότι με ένα τζαρτζάρισμα παίρνει την μπάλα αυτού και την βάζει μπροστά του. Επειδή χθε περίμενα αρκετό στι γραμμέ και ήμουν τελευταίο μετά το Μενότη, θα πω ένα ανέκδοτο σύντομο και να κρατάμε λίγο τι γραμμέ. Γρήγορο με ανέκδοτο, άντε. Γρήγορο. Καλό όμω είναι. Λέγε. Λοιπόν, πάει ένα Εργένη, ψιλοφτιαγμένο στο σπίτι του, κάθεται την πέφτει στο κρεβάτι.
αρχίζει λίγο-λίγο να χαϊδεύεται, να αυτοκρανοποιείται. Μετά από λίγο χτυπάει το τηλέφωνο. Απαντάει από την άλλη τη γραμμή. Ναι, έλα, λέει αυτός. Γιώργο, εσύ. Ναι, λέει αυτός. Και κάνει μετά. Τζούλια, εσύ. Ναι, Γιώργο μου. Άρε, Τζούλια, να ξέρεις πόσα χρόνια θα ζήσεις. Καλό. Φιλιά. Το ξεμάλιασε. Ναι. Παρά, πάμε. Πάμε στον επόμενο. Έλα, καλησπέρα. Έλα, ρε Μπερτών. Ναι. Σήμερα εσύ σε παρακαλώ, μόνο θέλω μια χάρη από σένα, ναι. Θέλω εκείνο το Κοντοχωριανό από το Βόλακα, τον Μπάμπη του Τσετίνη, στο τι θες, το τραγούδι άμα. Με την Καλάκη είναι. Με τη Ρούλα Καλάκη. Τα άκουσε, Γιώργο. Τι θες, έτσι είναι. Τι θες. Ναι. Λοιπόν, άσε με λίγο με τον Θανάση, γιατί με έχει γυρίσει σήμερα τα μυαλά. Μίλα. Εγώ σας ακούω. Να ξεκινήσω λέγοντας, επειδή και οι δύο παρακολουθάτε, τι γίνεται στη δεύτερη ομάδα, ρε. Ξεκινήσαμε στραβά, λέμε είναι αρχή, θα βρουν τα πατήματά τους, πιάσαμε να πούμε το καινούριο χρόνο και η ομάδα πάει κατά διαόλου η δεύτερη ομάδα. Ποιους παίχτες έχεις στη δεύτερη ομάδα, ρε φίλε? Ποιους έχεις? Ποιο πρωτάθλημα είναι η δεύτερη ομάδα, ρε φίλε? Σε ποιο πρωτάθλημα είναι? Οι ομάδες θα παρατάνε. Αφού να σε πω κάτι. Άντε και βγήκες πρώτος. Τι είδα, δεν γίνεται τίποτα. Άμα δεν έχει κίνητρο η ομάδα. Όχι, δεν θέλω να είμαι πρώτος. Η ομάδα δεν τζουλάει. Η παίκτη δεν τζουλάει. Εντάξει τώρα. Γίνεται αυτό, ρε. Εντάξει, ρε Θανάση, τώρα να σε πω κάτι. Και ανανέωση να έχουμε κάνει. Πρωτάθλημα τώρα, μα πάρει, λέει, δεν βγαίνει πρωτάθλημα. Τι είναι αυτό, πρωτάθλημα είναι αυτό τώρα που το κάνανε, έτσι να πούμε. Κάτι, ρε, μπρο, το θέμα είναι ότι για του παίκτε αυτό είναι ένα κίνητρο να μπορέσει να πάρει στην πρώτη ομάδα. Δεν γίνεται να πάρει στην τελευταία. Γι' αυτό του έχει στη Β. Για να παίξουν καλά παιχνίδια και από εκεί και πέρα να διαλέξουν του κάποιου παίκτε για την πρώτη ομάδα. Εντάξει. Γι' αυτό δεν κερδίζει η ομάδα. Όλοι πάνε να δείξουν ότι είναι καλή παίκτη και κάνουν ατομικέ ενέργειε για να δείξει ο ένα ότι είναι καλό και χάνει. Δεν παίζουν μπαλίτσα, βγαίνει ο άλλος, άσε εγώ θα κάνω την τρίπλα τώρα πάνω εγώ, γιατί αν σε δώσω την μπάλα σένα. Κατάλαβες τι σου λέω? Ναι, αλλά έτσι όμως πόσια. Είσαι πάω. Αυτό σου λέω. Άμα ήταν το πρωτάθλημα θα ήταν αλλιώς. Αυτό λέω, εκεί θέλω να καταλήξω. Ο ένας... Τώρα για άσε με λίγο το Θανάση. Λέγε. Δεν με λέγει ο Θανάση, γιατί είναι καταστροφέα ο Γκουαρδιόλα το ποδόσφαιρο. Το Καρπουζάς που έπαιζε κατενάτιο. Μου γυρίζεις τα τώρα. Τρία χρόνια ο Καρπουζάς στον ΠΑΟΚ έπαιζε κατενάτιο. Εκείνος δεν ήταν καταστροφέας. Εγώ τα βλέπω τις ομάδες του Γκουαρδιόλα αλλάζω τελείως. Παλάρα παίζει ο άνθρωπος, ρε, τώρα. Ποιος μου, ρε, παίζει μπάλα. Παλάρα παίζει ο άνθρωπος. Κάνει 90% κατοχή με 10. Παίζει μπάλα. Και κοροϊδεύει τώρα και πάει μπάλα ένα τέταρτο στην αυτιά. Και φέτος κάνει και ανανέωση. Τι λες τώρα, ρε. Έλα, ρε, Μπέρτο, τώρα. Προχωράει σε ανανέωση ο άνθρωπος. Άσε με, είμαι ήρεμος. Ο Θανάσης λέει, ρε Έβερτον, ότι δεν είναι. Άκου λίγο. Ο Θανάσης λέει ότι δεν είναι γρήγορο το ποδόσφαιρο, ρε φίλε. Το τσίκι. Αυτό λέει να πούμε. Όχι ότι δεν είναι καλή ομάδα ο Γκουαρδιόλα και η Manchester City. Δεν είναι καλή ομάδα. Κάτι, μπρο. Είμαι σε ένα καφενείο μαζί με το γιο και βλέπουμε το ματς. Είναι μέσα 30 άτομα και βλέπουν το ματς. Και βλέπουν τον ΠΑΟΚ που ο τερματοφύλακας κρατάει την μπάλα. Τη δίνει στο στόπερ και αυτά. Και οι 30 βρίζουνε. Και λέει, τι είναι αυτό το ποδόσφαιρο, α σηκωθούμε να φύγουμε από το καφενείο. Τι να σου πω το. Άσε που εγώ το βλέπω και λέω δεν είναι. Δηλαδή έχανε ο ΠΑΟΚ προχτές και έχει ο Κοτάρσκι την μπάλα 5 λεπτά στα πόδια του. Συμφωνώ. Με τον Άρη, συμφωνώ. Ναι, παίξε μπάλα μπροστά να γουστάρει ο κόσμος τώρα να δει ευκαιρίες. Δηλαδή ο Ρουμενίκε που τον έδιωξε έκανε λάθος, του λέει αγόρι μου. Εγώ θέλω την μπάλα να ανεβοκατεβαίνει και να βλέπω ευκαιρίες. Αυτό το ποδόσφαιρο που παίζει δεν με αντιπροσωπεύει. Σήκω φύγε και τα πήρε όλα και τα 7 είχε πάρει. Πρωτάθλημα και είπε. Champions League. Τον έδιωξε. Ποιος τον έδιωξε, έτσι. Ο Ρουμενίκη. Ναι, καλά, τον έδιωξε. Ναι. Ο άνθρωπος τους πήγαινε. Όποια ομάδα παίρνει την πηγαίνει στον ουρανό. Κάτι είπες προηγουμένως για τον Μάρκος Αντώνιο. Και απορώ μαζί σου, ρε Θανάση. Δεν έχεις χορτάσει ότι όταν κάποιος ποδοσφαιριστής πλησιάζει το τέλος του δανεισμού του ή του συμβολέου του, τον εφέρουν και στην Τότεναμ, μας λέγανε κάποτε οι Κύπροι. Όποιον θέλαμε από την Κύπρο, τον εφέρουν και στην Τότεναμ. Τι περιμένεις τώρα? Αυτοί προσπαθούν να ανανεώσουν το συμβόλαιο αυτού. Αυτός άμα φύγει από τον ΠΑΠ, μετά είναι για τον Απόλλων Λεμεσού. Τι περιμένεις? Και αφού λένε για τον Μαξίμοβιτς, αυτά τα λεφτά μα είναι να πάρεις ο Μαξίμοβιτς. Ο Μαξίμοβιτς θέλει
4 Μάρκος Αντώνιο. Εγώ αν ήμουν να λέμε στη διοίκηση ΠΑΟΚ θα κράταγα και τον ΜΕΙΤΕ και τον νέος ως ΔΟΕΦ, γιατί είναι ένα, όπως λέει και ο Μιχάλης, ένα πάρα πολύ καλό δίδυμο. Και βάλε και από πίσω τον άλλοι δύο να βοηθάνε. Γιατί αφού το έχεις βρει το δίδυμο, τι θες άλλους τώρα? Πάρε σεντρεφόρ. Φέρει και έναν ένα αμυντικό χαφ. Τώρα δίθεν λέει, τον θέλουν λέει στην Ιταλία, λέει τον King Kong. Και δεν τον δίνετε. Τον King Kong. Ζητάτε ακόμα. Τι είναι ρε ο King Kong. Ζητάτε ακόμα. Κλείσε ρε, θα σε πυροβολήσω. Θα σε πυροβολήσω. Πλάκα με κάνεις τώρα. Λοιπόν, η ομάδα με καλύτερες μεταγραφές θα πάρει το ευρωπαϊκό και θα τρίβετε τα μάτια σας. Και για αυτούς που βγαίνουν και κατηγορούν τον προπονητή μας, ένα τραγουδάκι θα πω. Νοστιμοξίδι για το φαγητό. Είναι μονάχα το ξίδι το. Εντάξει, έφυγε. Καλό απόγευμα. Καλό απόγευμα. Πάμε στον επόμενο. Έλα, καλησπέρα. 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 Νίκος από τη Ζηρίχη. Έλα, Νίκο. Καλώ στην Ελβετία. Τι κάνουμε, πώς είμαστε? Όλα καλά. Χαίρομαι, χαίρομαι. Λοιπόν, εγώ θέλω αύριο να βάλει, σαν να λέμε, τη δεύτερη ομάδα σχετικά, να βάλει νέους παίχτες απ' έξω, έχουν να πάρουν χρόνο. Κάτσε, γιατί αλλά αύριο, αύριο είναι δύσκολο το μάτσο. Τώρα ο Άρτα, τον βλέπει κόκκινο πανί, είναι ο Λουτσέσκου για τον Άρτα. Άσε τώρα, μην πιάσει κανένα τρελό, έχουμε άλλα τώρα, άσε με τώρα, άσε να βάλει κανονικά, τους πάρουμε τώρα εκεί. Εξαρτάται. Μιχάλη, εξαρτάται αν θα βάλει το πουλί τέρμα. Αν θα βάλει το πουλί τέρμα, την κάτσα με τη βάρκα. Εντάξει, και αυτός κάποτε πρέπει να παίξει όμως, ρε φίλε. Τι θα γίνει τώρα, μένα να παίξει, ρε. Μόνο που φοράει τη φανέλα του ΠΑΟΚ, τι να παίξει. Αυτόν έχεις δεύτερο. Εγώ τη δεύτερη του θα έφευγα. Τι να τον κάνω. Καλύτερα να σου βάλει ένα πιτσιρικά να παίξει. 800 τώρα, ξέρεις τι είναι, ρε. 800. Τι να τον κάνω. Ξέρεις τι κρύο κάνει έξω. Παπάει, ρε. Παπάει, τρελάθηκες. Γίνεται τώρα να είναι αυτός ο τερματοφύλακας στον ΠΑΟΚ? Γίνεται. Γίνεται. Συγγνώμη, αυτόν ο Λουτσέσκου δεν τον έφερε? Γιατί ήταν στην Ξάνθη μαζί. Στην Ξάνθη μαζί δεν ήταν. Αυτό λέω. Πώς θα πήγε δηλαδή? Ναι ρε Μιχάλη, μα αλλά βλέπεις. Και άμα πει ο Λουτσέσκου εγώ τον θέλω, πώς θα τα πήγε? Α, πες μου εσύ. Κοίταξε, και πέρσι είχε πει θέλω τον Μπίσεσβαρ, θέλω τον Εγκατουρί, θέλω το σέντερφορ που είχαμε κράτησε, το δεν τους κράτησε. Τρία χρόνια τους κράτησε. Πώς να τους κρατήσει, ρε αδερφέ? Ναι, αλλά πέρσι τους ήθελε πάλι. Δηλαδή μέχρι 80 χρονών τους κρατάει, δεν γίνεται, ρε Νίκο, αυτό. Ναι, γι' αυτό σου λέω. Καλύτερα δεν. Τέλος πάντων, εγώ θέλω αύριο να πάρουμε ένα 2-0 ή 1-0 με τις βυσές μηχανές. Και θέλω να κάνω μια ερώτηση. Αν τελείωνε σήμερα το πρωτάθλημα, γιατί την Κυριακή που μας έρχεται, πώς είναι η βαθμολογία, ρε παιδιά, μπορεί κάποιος να μου πει? Ο ΠΑΟΚ θα βγαίνει πρώτος. Τι όχι? Πώς ξεκινάνε τα play-off, λέω? Πώς ξεκινάνε τα play-off? Όπως είναι. Δηλαδή η διαφορά 2-2, δηλαδή ο ΠΑΟΚ θα ξεκινήσει με την ΑΕΚ 2 βαθμούς διαφορά. Αυτό. Όχι, τώρα πάει με τη βαθμολογία κανονικά, ρε Νίκο, μου φαίνεται. Δηλαδή 41-41. Δεν ξέρω, γιατί έχω λίγο μπερδευτεί, δεν θυμάμαι. Γι' αυτό ρωτάω, αν ξέρει κάποιος να μας πει. Παλιά ήταν αυτό το 2 και το 3. Τώρα είναι κανονικά με τη βαθμολογία. Είδες που δεν είμαι κοντά. Καλά, άμα γνωρίζει κάποιος, ας μας βοηθήσει. Γιατί μας πει ο Στέλιος, έχω λίγο μπερδευτεί, το έχω ψάξει λίγο στο ίντερνετ. Και κάτι ακόμη. Διάβασα πριν στο ίντερνετ ότι ο Λίραντης είναι αύριο το τελευταίο του παιχνίδι και πάει κάτω στην Τρίπολη. Δεν ξέρω αν ισχύει αυτό, το διάβασα πριν λίγο. Θέλει να πάει να παίξει. Αύριο είναι το τελευταίο του παιχνίδι, έτσι λέει το site που μπήκα μέσα και το διάβασα. Ποιανού site είναι αυτό? Ποιανού site είναι? Ποιανού site είναι αυτό που μπήκες? Δεν είναι Μαϊμού, είναι καλό site. Ναι, δεν είναι κανένα Μαϊμού. Δεν είναι του ΠΑΟΚ το site. Δεν θυμάμαι πώς λέγεται. Δεν είναι όχι, του ΠΑΟΚ. Δεν της πάει ΠΑΟΚ. Αυτό λέω, αδερφέ. Εντάξει. Έγινε, Νικολάρα, φιλιά πολλά, φιλιά πολλά. Πάμε στον επόμενο, έλα. Καλησπέρα. Ναι. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Εγώ είμαι. Ναι. Εγώ είμαι. Ναι. Ναι, πρόεδρε. Έλα, ρε πρόεδρε. Συνέχεια, εσείς δεν ακούς. Μιχαλάκη, καλησπέρα. Καλησπέρα, αγόρι μου, καλησπέρα. Μ' ακούτε? Ναι, ναι. Ναι, α, ωραία, εντάξει. Κοίταξε να δεις τώρα. Είναι όπως το λέει βαθμολογία, κάτω από τη βαθμολογία λέει και τους τρόπους που θα πάνε για τα play-off. Με τη σημερινή βαθμολογία πάει. Όποιος έχει, έτσι συνεχίζει. Πώς ήταν και πέρσι. Πέρσι έτσι δεν ήταν πάλι? Ναι. Ναι, έτσι θα πάει.
Λοιπόν, για το πρωτάθλημα που λέμε για, για τις β' ομάδες, στην Ισπανία όλες οι ομάδες, οι επαγγελματικές, πρώτοι, έχουν ομάδες β'. Όλες οι ομάδες υποχρεωτικά. Και παίζουν μόνο μεταξύ τους και δεν υπάρχει ούτε άνοδος, ούτε υποβεβασμός. Παίζουν συνέχεια εκεί, απλά και μόνο για να ετοιμάζουν τους παίκτες για την επόμενη ομάδα, για τους μεγάλους. Λοιπόν, όχι να μετάξεις, Πρόεδρε. Παίζουν κανονικά 18 ομάδες. Πρωτάθλημα θέλει να πήρε. Κανονικά πρωτάθλημα θέλει να πήρε, Θανάση. Ναι, αλλά παίζουν όχι μεταξύ τους της αλφαεθνικής. Παίζουν και άλλες ομάδες από χωριά που έχουν. Περίμενε, Θανασάκη, περίμενε λίγο. Λοιπόν, με ακούγουμε. Ναι. Ναι. Λοιπόν, οι ομάδες όλες υποχρεωτικά έχουν β' ομάδες και παίζουν μόνο ανάμεταξύ τους η β'. Και δεν έχει ούτε ανεβαίνουν ούτε κατεβαίνουν. Εκεί είναι για να επανέρχονται οι παίκτες σε φυσική κατάσταση από τραυματισμούς. Συγγνώμη, β' εθνική δεν έχει άλλες ομάδες. Μόνο έχει τις δεύτερες ομάδες. Έχει άλλες. Αλλά αυτό το επαγγελματικό το ποδόσφαιρο, σε λέω, δεν ανεβαίνουν. Α, είναι άλλο πρωτάθλημα είναι αυτό δηλαδή. Ναι. Ένα ξεχωριστό. Το έχουν έτσι, ναι. Ωραία, κατάλαβα. Λοιπόν, φύγαμε και από το θέμα. Ναι, εντάξει. Για τον αυτό να ήθελα να πω κάτι τώρα για αυτά τα μητού, να πούμε, που έγραψε, χθες το διάβασα, ένας ονόματι Jack Diamond της Sunderland, στις 33 το 23 κατηγορήθηκε από μια κοπέλα που λέει πήγα σπίτι του και με βίασε. Τον απάλλαξε το δικαστήριο μέσα σε 15 λεπτά. Καταλαβαίνεις τι γίνεται με αυτά εδώ, με τα μητού, το κίνημα αυτό των μητού. Κατάλαβες? Δεν το κατάλαβες. Όχι, λες για τους ποδοσφαιριστές μου. Εντάξει, έχει γίνει τώρα, ναι, ότι μωρέ, βιάζουν, ναι, ότι κάνουν. Για να πάρουν αποζημιώσεις και τέτοια. Ναι, τώρα και αυτοί τόσες γυναίκες πάνε και τις βιάζουν. Και το δεξί μπακ της Βραζιλίας. Ναι. Πώς το λένε το δεξί μπακ της Βραζιλίας που έκανε θυμικό τώρα? Μόνο αυτός την πάτησε. Μόνο αυτός, μπράβο. Και του Βόλου τον τερματοφύλακα που έγινε το σκηνικό, αθώθηκε σε μηδέν χρόνο. Αθώθηκε, ναι, γιατί είδαν τα βίντεο όλα και δεν υπάρχει τίποτα ίχνος. Εν πάση περιπτώσει, ήθελα να πω, ρε παιδιά, τώρα έχει ένα site γνωστό, πολύ γνωστό. Λοιπόν, είχε ένα γκάλωπ για τον ΠΑΟΚ και είχε καλύτερους παίχτες. Το διάβασα καμιά 20 μέρες και είμαι εξωφρενών. Λοιπόν, λέει, ποιος είναι ο καλύτερος απευθύντης στο κοινό? Καλύτερος προπονητής, καλύτερος παίχτης σε θέση, και είναι εξαφανισμένοι όλοι οι παλιοί. Όλα τα καινούργια τα φιντάνια είναι. Ο Δημόπουλος, ο Φωνιάς είναι 8ος, ο Κωστίκος είναι 5ος. Δηλαδή τώρα τι να πεις για τους τερματοφύλακες, άστα... Του ΠΑΟΚ ή γενικά στην Ελλάδα, Πρόεδρε? Ναι, του ΠΑΟΚ. Του ΠΑΟΚ, ναι, για του ΠΑΟΚ, για του ΠΑΟΚ στην ομάδα. Στην ιστορία του ΠΑΟΚ λέει ποιους έχετε για καλύτερους ποδοσφαιριστές. Λοιπόν, μήρθε να σπάσω τον υπολογιστή, ρε φίλε. Ναι. Έγινε, ρε Πρόεδρε. Ο Κούδας είναι δεύτερος με 1.500 ψήφους διαφορά από το Βιερίνια όλων των εποχών. Ο Βιερίνια πρώτος. Δηλαδή, πρώτος ο Βιερίνια, ναι. Βιερίνια πρώτος. Ναι, πρώτος ο Βιερίνια. Δεν υπάρχει μέσα ούτε Σκαρτάδος, ούτε Βασιλάκος, ούτε Αναστασιάδης, ούτε Γκορίν, ούτε Ασλανίδης, ούτε Παρίδης, ούτε Σαράφης, ούτε Τερζανίδης. Και λέω, καλά, ποιοι ψηφίσανε, ρε? Δεύτερο τερματοφύλακα έχει το Γλύκο. Πρώτο, ευτυχώς βγάλαν το Πούκι πρώτο. Και δεν υπάρχει μέσα ούτε Στέφας ούτε Σαβουλίδης. Αυτοί που αποκλείσανε τότε, να πούμε, τη Λιόν και την Λεκία. Έγινε, Προεδράρα μου, έγινε, αγόρι μου, να είσαι καλά. Φιλιά πολλά, φιλιά πολλά. Μπες στο mat90.com και μάθε ό,τι χρειάζεσαι για το παιχνίδι σου με ένα ευρώ και πληρώνεις μόνο όταν πληρωθείς. mat90.com, το καλύτερο site προγνωστικών, και πληρώνεις μόνο όταν πληρωθείς. Μπέστε στο site, παιδιά, παίξτε τι προγνωστικά δίνουνε, έτσι. Και άμα τα πιάσετε, δώστε ένα βρουδάκι. Άμα δεν τα πιάσετε, δώστε μια τρίχα από τα μαλλιά σας. Πάντως, λοιπόν, αυτό που λες, ηγέτη, για το ΜΑΤ, μπήκα μέσα, βρήκα και είχε πολλά ΜΑΤ τα οποία βγάζει πολλά
πολλά θετικά στοιχεία. Αποτέλεσμα. Ναι. Στοιχεία, γι' αυτό, ναι, ας το στηρίξει ο κόσμος και όντως σου λέμε, όντως σου δίνει καλά παιχνίδια και δίνεις ένα ευρώ. Δηλαδή ας το κοιτάξουν, γιατί δίνει καλά, καλά παιχνιδάκια και καλά ποσοστά. Γεμάτα δηλαδή. Μάλιστα. Ο Βασιλάκης εδώ τώρα που έπαιξε προχθές και χθες, όριζε τους πήρε 200 ευρουλάκια. Από αυτό το site. Ναι, ναι, μπήκε. Μπράβο, ρε παιδιά, μπράβο. Τους ξεμάλιασε. Ωραία, τους ξεμάλιασε ο Βασιλάκης. Ωραία, μπράβο. Μπράβο. Λέει, κάτσε να μπω, μου λέει χθες από βράδυ. Μου λέει, να μπω, μου λέει, μέσα στο λεπτό του Σαντιάβ. Πήρε δύο μάτς. Τα πήρε, τσακ, να το πακετάκι. Ωραία. Γι' αυτό ένα ευρουδάκι, ένα ευρουδάκι πήρε το site. Μια χαρά. 199 ο Βασιλάρας. Λοιπόν. Πάμε, γιατί έχουμε και ειδήσεις. Έχουμε τις ειδήσεις τώρα. Τι να κάνουμε. Έχουμε τις ειδήσεις, ρε Γιώργο. Έχεις να πεις κάτι εσύ, να προσθέσεις, ρε μπρο? Όχι, τίποτα. Πάμε. Λοιπόν, πάμε σε διαφημίσεις και έχουμε πριν το δελτίο ειδήσεων. Με τον Γιώργο, πώς το λένε, Γιάννη Παράνομος. Γιάννης Παράνομος, μάλιστα. Παράνομος. Λοιπόν, εσείς μένετε εδώ όμως, έτσι, στο Λίμπερο 107 και 4. Ερχόμαστε. Γεια σου, ρε Ζαφυράρα. Παουκτσάκι ο Ζαφύρης ο Μελάς. Παουκτσάκι και καλό Παουκτσάκι. Και άδελφος Ζαφυράρας. Έλα ρε μπρο. Έλα να πούμε ότι ο Άλεξης έμεινε εκτός αποστολής και ο τερματοφύλακας του Παρσεραϊκού άφησε ο Γκαρσία. Ναι. Και Χατζηστραβός και αυτοί οι άλλοι που είναι γνωστοί. Αλλά ο Άλεξης, Άρτα. Ο Άρτα. Ο Άρτα μέσα είναι ο Άρτα. Μέσα. Αυτός σας, εγώ ξέρω τι έγινε τώρα. Πήγε να τον αποκλείσει σίγουρα ο Γκαρσία και τον είπε, αδερφέ, αυτό το παιχνίδι βάλε με να παίξω, σε παρακαλώ. Βάλε με να παίξω, σε παρακαλώ. Για τον Λουτσέσκο, όχι τίποτα άλλο. Γι' αυτό να μόνο θέλει να παίξει. Αυτός φαντάζομαι τώρα. Θα δημιουργήσει, άμα παίξει θα δημιουργήσει προβλήματα. Εντάξει, τι να δημιουργήσει. Εντάξει. Είναι καλός παίκτης. Εντάξει, είναι καλός παίκτης, ρε φίλε, αλλά εντάξει τώρα με τον ΠΑΟΚ παίζει. Είναι υπολογίσιμος. Είναι 100%. Το είπαμε 100 φορές, ρε Θανάση, είναι καλός παίκτης. Και να σου πω, Γκαρσία, κοίταξε, άφησα έξω τον Άλεξης, ο οποίος είναι φορά παρτίδα, κάνει γκολ φουλ. Φαντάσου, τον φαντάσου, τον κόνου, φαντάσου να βάλει τον Βιερίνια, λέω, από δεξιά και να τον βάλει αριστερό χαφ τον Ουάρτα. Φαντάσαι. Και να βάλει και κανένα γκολ Ουάρτα, κρύψου. Εγώ τι να κρυφτώ, εγώ να κρυφτώ. Εγώ τι να κρυφτώ. Ο Λουτσέσκου, κρύψου. Εντάξει, άμα λήξει 1-4, ας βάλει και ο Άρτα ένα, ρε φίλε, εντάξει. Κοιτάξτε, ο Παρσεραϊκός τώρα πού να πάει, ρε. Δεν πάει, εντάξει τώρα. Τι να πάει. Παίξε τώρα για κάτσε να σου πει. Στα Γιάννενα τώρα την Κυριακή έχει Γιάννενα. Αυτό το μάτσο τώρα, άσε τώρα. Βάλει τη δεύτερη ομάδα και το Γιάννενα πάρε. Να μπει στην Εξάδα. Στην Εξάδα σε θέλουμε. Μα έτσι πως το λες, ότι θα πας πού να πας, αφού θα φας το κεφάλι σου με τον Παπ. Τζάπα θα σκοτωθείς. Έτσι. Τζάπα σκοτωθείς. Κάτσε, χάσε. Σήκω, φύγε και τώρα παίξε να σωθείς. Ή να πας στη play-off. Και να σε αγαπάμε και όλοι. Έτσι ακριβώς. Έτσι. Καλά παιδιά. Καλά παιδιά. Έτσι ρε μπρο. Πάμε σε γραμμές. Έλα. Καλησπέρα. Το χορηγό δεν είπε. Εγώ είμαι. Χορηγό 5 και 20, 5 και μισή, σε παρακαλώ. Έχουμε ώρες εδώ. Ναι, πάμε. Κύριε Δανάση Δημόπουλε. Έλα, καλησπέρα. Έλα, εγώ είμαι. Ναι, ναι. Γεια σας παιδιά. Πήραμε αφορμή αυτά και βγήκε ένας φίλος και έλεγε για τον Ζίβκοβιτς. Ρε παιδιά, ο Ζίβκοβιτς ήρθε πριν τον Λουτσέσκο στον ΠΑΟΚ. Να θυμόμαστε και λίγο να δούμε. Εγώ έχω Αϊσχάιμερ, αδελφέ, ότι και να πεις μαζί σου είμαι, ξέρεις. Εγώ δεν θυμάμαι. Εγώ ξέρω όμως ότι τον είχε ο Λουτσέσκο στην Ξάδη. Εγώ αυτό είπα. Τον είχε, αλλά ήρθε πρώτα ο Ζίβκοβιτς μεταγραφή καλοκαιριού και μετά ήρθε ο Λουτσέσκο, να πούμε. Όταν διώξαμε εκείνο, ποιο ήταν ο Στρα. Ποιον είχαμε. Όποιο και να πει, θα συμφωνήσω, δεν θυμάμαι εγώ. Λοιπόν, έτσι είναι. Τέλος πάντων, τώρα για τον τερματοφύλακα. Εγώ δεν είπα ότι τον πήρε ο Λουτσέσκου στον ΠΑΟΚ, αδερφέ. Δεν είπα τέτοιο πράγμα. Εγώ είπα ότι τον είχε ο Λουτσέσκου στην Ξάνθη. Αυτό είπα. Ναι, ρε παιδί μου, εντάξει, τον είχε, αλλά πρώτα ήρθε ο Ζήμου Κοντζή. Αλλά δεν τον πήρε. Έφερε τον Λουτσέσκου, δεν ξέρω. Από λίγο. Όχι, δεν είναι. Όχι, κάνει λάθο. Ο Λουτσέσκου μαζί με τον Ζήμου. Με άλλον είναι κουμπάρο ο Ζήμου. Είναι κουμπάρο, εντάξει. Αφού σε λέει δεν είναι με τον Ζήμου Κοντζή, κάνει λάθο. Του έχει βαφτίσει το παιδί, το έχει παντρέψει, σου λέω. Εγώ δεν ξέρω, δεν ξέρω, βρείτε τα, εγώ δεν ξέρω. Ναι. Ή τον έχει παντρέψει, το έχει βαφτίσει το παιδί τώρα του Ζήφκου. Όχι, ρε, με άλλον σου λέω είναι κουμπάρος, κάνεις λάθος. Λοιπόν, τέλος πάντων. Αλλάξτε. Πάμε. Ναι, αλλαγή. Τώρα να σου πω κάτι. Οι άλλες ομάδες τι τερματοφυλάκες έχουν, για να καταλάβω δηλαδή. Καλύτερος από αυτό που έχουμε εμείς δεύτερο, που εντάξει θα τελειώσει και την καριέρα του άνθρωπου. Οι άλλοι δεν έχουν ούτε πρώτο, ρε αδερφέ.
Ναι, ρε φίλε, εντάξει. Έτσι. Τώρα δηλαδή. Εντάξει όμως, κοίτα, άμα θέλεις να είσαι μεγάλη ομάδα, πρέπει να πάρεις και ένα δεύτερο καλό, ρε φίλε. Εντάξει, ένα δεύτερο καλό, αλλά ο οποίος καλός δεν θα έρθει γιατί σου λέει τι, αφού έχει καλύτερο, γιατί εγώ να πάω. Να σε πω, ας δείξει αυτός ότι είναι καλός, ας παίξει αυτός, ρε παικταρά, να κάτσει, εντάξει, να κάτσει ο. Ο Κοτάρσκης στον πάγκο, δεν κατάλαβα. Τα είδαμε και στον Παναθηναϊκό τι έγινε, να πούμε. Μάλλον ακόμη ποιος θα πιάσει, ποιος πιανού η μπάλα θα γλιστρήσει μέσα από τα χέρια, να πούμε. Και στην ΑΕΚ. Έτσι δεν είναι. Έτσι είναι, έτσι. Γλιστράει μπάλα πολύ. Ναι. Λοιπόν, τώρα και κάτι άλλο. Λέει για. Ακούω για σέντερφο. Πού το έφαγε τον κόλ με τον Πασεραϊκό, το έφαγε το 2-2 εκείνο που το πήγε να την πιάσει και με τον Πασεραϊκό ήτανε. Η ΑΕΚ που πήγε να πιάσει την μπάλα με τον Πασεραϊκό. Ναι. Καλά ναι, θυμάμαι. Είδες, ναι. Ρε μπρο, δεν έχω και Αλσχάιμερ, από τα θυμάμαι και κάποια πράγματα. Λοιπόν, τώρα για το άλλο, για center for. Ακούω, ρε παιδιά, έχουμε ένα center for, είναι ο πιτσιρικάς ο Τζίμας. Είναι ένας ο Σαμάτα και ένας είναι ο Μπράντα. Ας το Σαμάτα, ρε παιδιά, για τρεις μήνες ο Σαμάτα, ξεχάστε τον. Ρε άσε τι τρεις, για ένα μήνα είναι ο Σαμάτα, τι θα κάνει, θα πάρει την Αφρική, θα πάρει ολοκλήρη. Δεν ξέρεις, λοιπόν, φίλε, δηλαδή συγγνώμη λίγο, θα παρακαλάμε να αποκλειστεί για να έρθει ο Σαμάτα πιο γρήγορα. Όχι, και άλλο λέω, πες ότι παίρνεις ένα σεντερφόρ, ναι. Θέλει ένα μήνα να προσαρμοστεί. Εξαρτάται τι σεντερφόρ θα πάρεις, ρε αδερφέ, τώρα και εσύ. Όποιον και να πάρεις, όχι, ένα μήνα δεν θέλει. Τα ρούχα του να φέρει, να ταιριαχτεί στο διαμέρισμα, αυτά θέλει ένα μήνα. Λοιπόν, εξαρτάται τώρα τι παίχτη θα φέρεις τώρα. Άμα φέρεις παίχτη. Ο Τζίμας πότε θα παίξει. Πότε θα παίξει ο Τζίμας άμα πάρει ο ΠΑΟΚ καλό σεντερφόρ. Κοίτα, άμα είναι. Να σου πω. Άμα είναι να παίξει ο Τζίμας, να τον βάζει όμως ένα μισάωρο με 40 λεπτά να παίζει. Τον έβαλε προχθές 80 λεπτά. Πόσο να τον έβαλε ένα μάτσο τώρα να πούμε. Περάσανε 20 χρονών. Και τι πάνε να πει, συγγνώμη λίγο, μέρα. Αυτό το πράγμα ρε. Εσείς παιδιά, αυτό βγάλτε το από το μυαλό σας. Με εκνευρίζει το όνομά σου, πώς είναι. Εγώ δεν μπερδεύομαι καθόλου. Αντώνη, άκουμε λίγο. Άμα αξίζει να παίζει ο παίκτης, θα κοιτάξω εγώ την ηλικία, πόσο χρονό είναι. Την άλλη μέρα έχει σχολείο, ρε. Και τι έγινε που έχει σχολείο, δηλαδή. Θα σηκωθεί 7 η ώρα το πρωί, ποιο θα σηκωθεί 7 η ώρα. Δηλαδή, συγγνώμη ρε τώρα, με τρελάνε σε σημάτω Θεό, δηλαδή. Δεν θα το βάζω εγώ να παίζει επειδή έχει σχολείο. Ναι, τι πραγματικότητα αυτή είναι. Τι θα μην πάει στο σχολείο. Δεν πάει κιόλας γιατί έχει πρωινές προπονήσεις μου. Εντάξει. Καταρχήν να σου πω. Όχι, οι πρωινές δεν πηγαίνουν. Τι χρόνια σου πολλά. Χρόνια σου πολλά, Γιάννη. Εντάξει, καλά, αντιγεια. Άκου να σου πω. Ο Τζίμας φέτος καλό είναι που παίζει μισά ώρα, 20 λεπτά. Αυτά. Του χρόνου ο Τζίμας θα είναι βασικός. Ναι, συμφωνώ. Έτσι πάει το έργο. Όχι ρε, του χρόνου κι εσύ σχολείο θα πηγαίνει. Πώς θα πάει βασικός θα είναι. Τελειώνει. Και άμα θέλει να σου. Συγγνώμη λίγο. Εσύ ξέρεις δηλαδή ότι δεν θα σπουδάσεις. Το παιδί τελειώνει. Τελειώνει το λύκειο. Τελειώνει. Τι τελειώνει. Ναι ρε, στο πανεπιστήμιο δεν πάνε να πούμε 7 η ώρα και όποτε θέλουν πάνε. Δηλαδή εκεί ρε παλαγία μου. Εκεί δεν θα σπουδάζει δηλαδή. Εκεί δεν θα σπουδάζει. Του χρόνου θα πάρει το νούμερο 9 στην πλάτη. Μακάρι ρε. Εγώ δεν είμαι με τους άλλους. Με τον Τζίμα είμαι ρε παιδιά. Μην μπερδεύεστε. Όπως ο Κωνσταντέλιας. Δεν παίζει ο άλλος, δεν παίζει ο άλλος. Άμα φέρουμε ξένους να πούμε. Δηλαδή ρε αδερφέ, να σου πω κάτι λίγο. Τώρα θα κοιτάξω το σχολείο ή να κοιτάξω να σπάσω τα δίκτυα. Τι θα κοιτάξω τώρα, ζημιά που μεταναφέρεις τώρα και εγώ είμαι μπούφος, για πες μου, εσύ παίζεις στον ΠΑΟΚ και εσύ με λες πάει σχολείο. Ναι ρε φίλε, έτσι είναι. Οι άλλοι έχουν αλλάξει εποχές. Εγώ δεν είπα να κόψει το σχολείο. Τι δουλειά θα κάνει μετά. Πες ότι παθαίνει χιαστός ή κάποιος χτυπάει πάλι τώρα. Να σε πω κάτι ρε αδερφέ. Τι δουλειά θα κάνει μετά να πούμε. Πιτατζής. Περίμενε λίγο ρε αδερφέ. Έτσι πως με λες, αφού με λες. Έτσι είναι. Περίμενε λίγο. 18 χρονών ακόμα δεν είναι το παιδί. Περιμένετε λίγο. Λοιπόν. Δηλαδή θα κοιτάξω εγώ, να μην παίξω στον ΠΑΟΚ μπάλα, έτσι να κοιτάξω ένα σηκώνο. Όχι, μα παίζεις στον ΠΑΟΚ, αλλά πρέπει να τελειώσει και το σχολείο. Τι θα να. Βρε, εγώ είπα να σταματήσει, είπα εγώ να σταματήσει το σχολείο. Παναγία, μα με τρελάνετε σημαντικό Θεό, ρε. Ρε, ας τα παιδιά να μάθουν γράμματα, βρε. Καλύτεροι παίκτες θα γίνουν. Ωραίος. Έγινε παιχταρά μου, έγινε. Καλό απόγευμα. Παναγία, μα με τρελάνε τη σεισμάτω Θεό. Εγώ είπα να σταματήσει το σχολείο. Είπα κάτι. Όχι, ρε, εντάξει, κοίταξε. Εγώ σου είπα ότι του χρόνου ο Τζίμας παίζει αυτά που του δίνει μισά ώρα, 20 λεπτά, 30 λεπτά. Του χρόνου θα πάρει το νούμερο 9 στην πλάτη. Ρε, εμείς έχουμε όλα. Μια λαλακία εδώ στην Ελλάδα. Μικρός είναι. Μα δεν τον άκουσες πριν λίγο. Λέει, τι μικρός, ρε, αξίζει να παίζει. Θα παίζει. Μπα να είναι 15-14, δεν με ενδιαφέρει. Άμα είναι παιχταράς ο άνθρωπος
και πρέπει να παίζει, θα παίζει. Τελείω. Τι μικρό. Βαφτίζεται τώρα. Τώρα βαφτίζεται και παίζει. Αυτό τελείως. Το μικρό είναι στην Ελλάδα, αυτό ρε στα, στην Ευρώπη είναι 16 και 17, ρε, παίζουν στην Μπαρσελόνα και άντε να μην μπόρε. Τι να πω, δεν ξέρω, σηκώσα τα χέρια. Πάμε στον επόμενο, έλα, καλησπέρα. Αλάνια, καλησπέρα. Έλα ρε μπιλάρα. Λοιπόν, συμφωνώ 100, για να μην σου πω 1000%, αλλά 100% συμφωνώ μαζί σου, Μιχάλη μου. Άκου τώρα. 12 χρονών ήμουν έκτη τάξη στη Γερμανία και έπαιζα στην ομάδα του χωριού μου. Λοιπόν, έπαιζα με κάποιο Γιώργιο Παπαδόπουλο από τις Σέρες, όπου το παιδί έκανε καριέρα μετά στον Πασαραϊκό, στον Ηρακλή και στην Παναχαϊκή. Ήταν την εποχή του Κοσκοντά. Λοιπόν, φίλε Μιχάλη, αν το παιδί έχει το τσαγανό και ξέρει, τελείωσε. Μα τσαγανό δείχνει ότι έχει, ρε Μπίλη, δείχνει ότι έχει το παιδί τσαγανό. Πρεσάρει ψηλά, φάσεις κάνει, γκολ βάζει, άλλο τι να κάνει το παιδί. Κάτσε, κάτσε. Ακόμα δεν έχει πάρει παιχνίδια. Εγώ δεν παραγνωρίζω την αξία του παιδιού, γιατί το παιδί αυτό πράγματι έδειξε, ξέρει να βγάζει τα κάστανα από την παιδιά. Μπορεί να χάσει το ένα τον γκολ. Εντάξει, έβαλε το άλλο. Κολάρα. Έβαλε γκολάρα. Τι μου λέτε τώρα. Έβαλε γκολάρα. Λοιπόν, παιδιά, αφήστε τους μικρούς. Μεγάλη, οι μεγάλοι δεν μπορώ να περπατήσω. Στα 34 μου έπαθα μερική ρήξη τένοντα. Οπότε οι πιτσιρικάδες είναι αυτοί που μπορούν να κάνουν τη διαφορά. Λοιπόν, ας το αφήσουμε τον Τζίμα. Ο Τζίμας θα αφήσει εποχή για μένα. Λοιπόν, πάμε για τον αυριανό αγώνα. Το αυριανό το παιχνίδι, φίλε Μιχάλη και Θανάση, είναι ιδιαίτερα επικίνδυνο. Γιατί θέλω να πω, όπως είπατε νωρίτερα κι εσείς, και ο Βάρντα και ο Γκαρσία και ο Πασεραϊκός, και έχει πει μια κουβέντα ο Μιχάλης, ο Θανάσης, την οποία την άκουσε, δεν ξέρω, από τον Πατάκη κάποιον, ότι το κύπελο μας κρατάει ζεστούς. Εσύ θα να το έχεις πει. Ναι, είχε πει όταν παίζαμε, ρε παιδί μου, γιατί ο Ηρακλής δεν έπαιρνε πρωτάθλημα και λέει, ρε, σε 5 παιχνίδια έχουμε την ομάδα ζεστή, άμα πάμε τελικό, με εμάς ασχολούνται. Εντάξει, ο Πασεραϊκός τώρα δεν μπορεί να το πει αυτό τώρα, ρε παιδιά, τώρα μην τρελαθούμε κιόλα. Πασεραϊκός Βασίλη, τώρα εντάξει. Όχι, ο Πασεραϊκός, να ήταν μια. Ναι, τώρα εντάξει. Τώρα εντάξει. Μιχάλη, έχεις παίξει μπάλα, έχω παίξει μπάλα. Μπορεί μια μέρα η μπάλα να μην σου κάνει. Μία με άντε, πες χτύπα ξύλο, θα αποκλείσει τον ΠΑΟΚ. Θα αποκλείσει και τον Ολυμπιακό μετά. Η Καστοριά βρέθηκε στον τελικό το 80. Εντάξει τώρα, ρε Βασίλη, τώρα πρέπει να κατέβει ο Θεός τώρα. Αποκλείσει τώρα και εμένα. Πρώτα να σε πω κάτι. Άμα παίξει Πασεραϊκός Ολυμπιακός, η διατησία θα τον ξεμαλιάσει. Στο λέω από τώρα να το ξέρεις. Μη προδικάζεις, φίλε μου. Βρε, τι πρόβλημα, από τώρα. Τι να προδικάζω. Δηλαδή, με λες πράγματα που ξέρω 100%. Σε λέω από τώρα, άμα είναι να πάει τελικό Ολυμπιακός, θα του ξεμαλιάζει η διατησία. 1000%, το λέω εγώ. Μιχάλη, έχουν δει πολλά τα μάτια μας, γιατί είμαστε κάποια χρόνια. Οπότε, αφού η Ελλάδα πήρε το Euro, όλα γίνονται στον άνθρωπο. Οπότε, να πάμε κάτι. Τα μάτς, διπλά δεν είναι τα μάτς. Διπλά είναι, διπλά, διπλά. Τότε τι αγχώνεσαι. Όχι ρε για τον Πάο, δεν λέμε ρε. Μιλάμε. Και 0-0 αρθεί εκεί, θα φάει 4 γκολ. Να σε πω κάτι, δεν υπάρχει περίπτωση ρε παιδί μου. Άλλο λέω εγώ. Άλλο λέω. Πού να προχωρήσει τώρα ο Πασεραϊκός τώρα. Πού να πάει. Παρασωθεί τώρα, τι θέλει τώρα. Κάτσε εκεί που είσαι. Εντάξει ρε και εσύ παρασωθεί τώρα. Πάμε να μπει στην Εξάδα. Τι να σωθεί και εσύ τώρα. Έκανε διπλό την Κυριακή. Διπλό έκανε την Κυριακή. Ο πρώτος στόχος αυτός είναι. Εντάξει, τώρα σωμένος είναι ο Πασεραϊκός. Τώρα έκανε τις μεταγραφές στον Αθανάση, θα πάρει βαθμούς πολλούς. Και μην ξεχνάμε ότι έχει 7-8 μάτς μέσα στην έδρα του. Όλους μέσα στις έδρες του. Όλους. Λοιπόν, παιδιά, ακούστε να σας πω κάτι. Η ομάδα μου αυτή τη στιγμή που λέγεται ΠΑΟΚ και έχει αυτή τη στιγμή έναν πολύ λογικό προπονητή, δεν έχει ανάγκη για σεντερφόρ. Γιατί το απέδειξε όταν πήρε το Double, άμα θυμάστε, το αίτητο Double. Όταν έφυγε ο Πρίγιοβιτς στο Γενάρη, πήραμε Ακμπόμπ. Πήραμε Ακμπόμπ, Βασίλη. Περίμενε. Θα σου θυμίσω κάτι. Όσο είχαμε Πρίγιοβιτς, βάζαμε με σταγονόμετρα τα γκολ. Όταν όμως έφυγε ο Πρίγιοβιτς και άρχισε η ομάδα ξεδιπλώθηκε, όπως είναι τώρα ξεδιπλώθηκε. Τώρα, τελευταίο γκολ το έβαλε μέσα στο Χαριλάο. Δεν έκανε το 1-2, ρε Βασίλη. Δύο γκολ τώρα. Τι με λες, μετά έφυγε. Άλλα δύο με την ΑΕΚ. Ναι, ρε, Βασίλη, δεν θυμάσαι καλά. Είχε σπάσει τα δίκτυα. Είχε σπάσει τα δίκτυα να πούμε τώρα, εντάξει. Όταν έφυγε ας πω κάτι, Βασίλη, όταν έφυγε ο Πρίγιοβιτς, ο ΠΑΟΚ ήταν πρώτος, τον είχε. Πρώτο και μετά πήραμε Ακμπόμπ, ρε παιδιά. Γιατί ο Ακμπόμπ λίγος ήταν με τον Μπέρκα που πρεσάραμε ψηλά τότε. Πρώτο τον ΠΑΟΚ. Ναι. Εν πάση περιπτώσει, το σύστημα που παίζει ο Ρασβάν, πάντως να ξέρετε ένα πράγμα,
είναι αυτό. Σκοράρουν όλοι οι παίκτες. Αυτό είναι πολύ μαγιά του. Εγώ το παραδέχτηκα και το παραδέχομαι. Τελείωσε. Τώρα, για το πρωτάθλημα που είπε νωρίτερα ο φίλος μου, συνεχίζεται η βαθμολογία ως έχει. Δεν αλλάζει τίποτε. Αυτή είναι η αλήθεια και θα κλείσω με ένα στο τσάκα τσάκα ανεκδοτάκι. Γρήγορα, Βασίλη, γιατί περιμένουν πολλές γραμμές. Πολύ γρήγορα. Πολύ γρήγορα. Λοιπόν, τρεις μεθυσμένοι μπαίνουν στο ταξί του Everton. Ο οδηγός καταλαβαίνει ότι είναι μεθυσμένοι. Βάζει μπρος τη μηχανή και τη σβήνει. Τους λέει, μάγκες, φτάσαμε. Ο πρώτος βγάζει από την τσέπη και του δίνει τα λεφτά. Ο δεύτερος του είπε, ευχαριστώ. Και ο τρίτος του τραβάει μια σφαλιάρα του Everton από πίσω. Οπ, λέει ο Everton, αυτός πρέπει να με κατάλαβε, λέει. Ναι. Τι βαράζει, ρε, του λέει. Και του λέει ο μεθυσμένος ο τρίτος, για να μάθεις άλλη φορά να μην τρέχεις συστροφές με ταχύτητα μεγάλη του πιέτου. Άντε, γεια. Καλό, καλό. Πάμε στον επόμενο. Έλα, καλησπέρα. Καλό, καλό μιλάρα. Ναι, καλησπέρα. Ναι. Ναι. Καλησπέρα, παιδιά. Καλησπέρα. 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 Παοκτσής είμαι, ο Νεκτάριος. Γεια σου, Νεκτάρι. Να ρωτήσω λίγο κάτι. Βασικά, λίγο, επειδή εμείς Παοκτσής έχουμε λίγο λόγω του Παοκ, θα πούμε λίγο μερικά λάθη. Το Θανάση θα ήθελα να ρωτήσω αν έπρεπε τώρα με το πιστόλι στον Κρόταφο να βάλει ποιος θα πάρει το πρωτάθλημα. Θανάση, ποιον θα έβαζες φαβορί, όπως είναι τα πράγματα μέχρι τώρα. Κοίταξε, την Κυριακή άλλαξε το μυαλό μου και λέω θα παιχτεί μεταξύ ΠΑΟΚ και Παναθηναϊκού, όχι ΑΕΚ. Γιατί δεν ξέρω αυτός ο Τούρκος. Ο Τούρκος θα μας μπερδέψει πολύ αυτός εκεί. Τι θα σε πει, τον ΠΑΟΚ θα σε πει, αδερφέ, και σε τώρα τι θες να σε πει. Τον ΠΑΟΚ πιστεύω γιατί έχει τα ντέρμπι μέσα στη... στην έδρα του. Στην Τούμπα. Σαν φαβορί. Θέλω λίγο να δω αν συμμερίζεσαι την άποψή μου, γιατί ενδεχομένως να κάνω και λάθος εγώ, βέβαια. Για πες. Ας πούμε ότι ο ΠΑΟΚ έχει την ευκαιρία φέτος, έτσι όπως έγιναν τα πράγματα. Ναι, ναι. Να κυνηγήσει double και ευρωπαϊκή πορεία με ό,τι αυτό συνεπάει. Τι είναι αυτό, είναι τέσσερα. Ναι, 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 ναι. Καταλάβαμε, λέει. Ωραία. Ναι. Αυτή τη στιγμή, επειδή μαλώνω με πολλούς συνοπαδούς μου, ναι. Όχι φορ δεν χρειαζόμαστε, όχι δεξιμπακ δεν χρειαζόμαστε, ναι. Όχι το ένα, όχι το άλλο. Ναι. Αν εγώ ήμουν πρόεδρος και λέω, όπως είμαι, θα πάω το καλοκαίρι με την ίδια ομάδα κατά 95%. Ωραία, γιατί μπορεί να έρθει κανένας παίκτης. Γιατί να μην πάρω, ρε αδερφέ, φέτος τον Φορ τώρα το χειμώνα και να είναι και έτοιμος τον Αύγουστο για τους ομίλους Champions League, εφόσον το κατακτήσω και έχουμε και την ευκαιρία να πάμε απευθείας στους ομίλους, ξέρετε. Έτσι. Ναι, ναι, ναι. Γιατί να μην τον πάρω από τώρα να σιγουρέψω και το πρωτάθλημα και την καλή πορεία και ας αφήσω ένα εκατομμύριο το Σαμάτα στο πάγκο. Καλά, τρεις μήνες, τι φωνάζω εγώ τρεις μήνες. Ωραία. Συμφωνούμε σε αυτό λοιπόν, Μιχάλη. Βέβαια. Το ίδιο πράγμα για το δεξί μπακ. Ακριβώς το ίδιο, 100% αυτό φωνάζω. Δεξί μπακ και σεντερφόρ. Ωραία. Στα στόπερ, αν και είχα σε εκτίμηση τον Κουλεράκη, ναι. Έχω ξετρελαθεί με τον Μιχαλίδη την τελευταία περίοδο. Εντάξει. Μου βγάζει μια ωριμότητα. Άμα είναι καλύτερος προπονήσεις ο Μιχαλίδης, θα παίζει ο Μιχαλίδης. Αυτό είναι στο Λουτσέσκου το χέρι. Έτσι, εμείς δεν τους βλέπουμε κάθε μέρα. Καθημερινά τους βλέπει ο Λουτσέσκου. Όποιος είναι σε καλύτερη εβδομάδα και μέρα, βάζει αυτούς, ρε παιδιά. Αυτούς είναι. Λοιπόν, Κετζιόρα, Μιχαλίδης. Όχι, Κετζιόρα είναι δεξιά. Άστο Κετζιόρα. Ο Κετζιόρα θα παίζει. Λοιπόν, ο Μιχαλίδης είναι αριστεροπόδαρος και ο Κουλιεράκης είναι αριστεροπόδαρος. Όποιος είναι σε καλύτερη φόρμα, θα βάζει αυτούς, ρε παιδιά. Καταρχήν, εγώ προσωπικά, όταν είδα τον Κουλιεράκη την Κυριακή, με απογοήτευσε εκεί που ο Μαυράκος του έριξε στο κεφάλι μέτρα. Του έριξε χιλιόμετρα. Αλλά μπορεί να είναι και άλλα πράγματα πίσω. Κούραση, καμιά ίωση, δεν ξέρεις ο οργανισμός. Εμένα μου φάνηκε όντως αργός με τον Μαυρούκο του Όφη. Ναι, εκεί ήταν περίπτωση. Έγινε, παιχταρά μου. Ένα τελευταίο, Μιχάλη. Πες το. Συμφωνείς και σε αυτό ότι ο ΠΑΟΚ θέλει ένα στόπερ τύπου Ίγκασον ή Κοντρέρας, γιατί Μιχαηλίδης και Κουλεράκης ή Μιχαηλίδης και Τζιόρα δεν μπορούν για πορεία στην Ευρώπη και πρωτάθλημα άνετο? Μια χαρά μπορούν, δεν θέλω στόπερ. Στόπερ έχω δύο. Και Μιχαηλίδη και Κουλεράκη να παίζουν αυτά τα ελληνάκια.
Έγινε, παιχταρά μου. Okay. Μαρλής, Μαρλής Car Center, ηλεκτρονικά, διαγνωστικά, ευθυγραμμίσεις, φρενόμετρα, αναλυτικά ψαερίων και φυσικά full service άμεσα υπεύθυνα και κυρίως οικονομικά. Λεωφόρος Στρατού 127, έναντι στρατοπέδου Καρατάσου, Πολύχνη, τηλέφωνο επικοινωνίας 2310-602-582. Έτσι χάλασε το αυτοκίνητό σας, τηλέφωνο στο 2310-602-582, το σηκώνω Νικολάρα, κλείνετε ραντεβού και πάει σας το φτιάχνει. Έλα ρε, γιατί... Όχι, κοιτάξτε, εγώ προσωπικά, άμα έχεις Κοντρέρας, θέλω Κοντρέρας παίχτη. Εντάξει, ρε φίλε, τώρα να σε πω κάτι τώρα. Δηλαδή είναι τέσσερις, γιατί είναι και ο Εκόνγκ. Όταν θα γυρίσει και ο Εκόνγκ είναι τέσσερις. Θα πάρει ακόμα έναν πέντε. Ποιοι θα το παίξουν μετά, ρε Δάνα. Αυτό που έκανε ο Κοντρέρας μόνο στα φάλ που πήγε και κάτω είναι κάτω από το κομμάτι. Ναι, να σου πω όμως. Άμα είναι να δώσει ένα Ελληνάκι να φύγει μεταγραφή, να το δώσει έτσι. Να έρθει κάποιος άλλος. Αλλά με αυτούς παίζουν τα Ελληνάκια, ρε φίλε. Δεν κατάλαβα. Κοίταξε να σου πω κάτι. Την ψυχή τη βγάζει ο Έλληνας, να το ξέρεις. Κάποια στιγμή πιστεύω ότι ένας από τους δύο θα φύγει από τον ΠΑΟΚ σαν μεταγραφή. Ή ο Κουλιεράκης ή ο Μιχαλίδης. Δεν μπορεί να είναι και οι δύο στον ΠΑΟΚ. Γιατί κάποια στιγμή θα πρέπει να παίξουν και οι δύο. Και θα υπάρχει. Ενώ άμα σου πει κάποια μεταγραφή, παράδειγμα τον Κουλιεράκη, τον θέλει η Μίλαν, σου δίνει 15 εκατομμύρια. Έχει όμως παίκτη να τον αντικαταστήσει. Α το δώσει. Πάμε στη γραμμή. Λοιπόν, πάμε στον Γιώργο Τουλιάτση για το Viber εδώ πέρα. Κάτι μηνύματα. Έλα, ρε Γιώργο, λέγε. Καλησπέρα και από μένα. Καλησπέρα, κόρη μου, λέγε. Ο Λουκάς γράφει: κανένα προπονητή στον κόσμο μεταξύ Τζίμα και Μπράντον δεν θα είχε βασικό τον Μπράντον. Και μεταξύ Σάστρε, Λίρατζι και Βιερίνια, κανένα δεν θα είχε το Βιερίνια. Εντάξει, αυτό το είπαμε 100 φορές. Συμφωνεί με τη γνώμη μα. Ναι. Πάμε σε γραμμούλα τελευταία πριν το διάλειμμα. Έλα, καλησπέρα. Ναι. Καλησπέρα. Δημήτρης, έλα, Δημήτρη. Έλα, ρε, που τσιρίζεις. Τι ώρα τώρα είναι, κάτσε λίγο. Άντε πάλι. Και 26. Και 27 πάει. Εντάξει, προλαβαίνω. Ο ΠΑΟΚ αυτή τη στιγμή δεν παίζει ο Βιερίνια. Έτσι σε 1-2-3 μάτς δεν θα παίξει. Πού το ξέρεις? Από τώρα το λέω να ακούσει όλος ο κόσμος. Εσύ πού το ξέρεις? Λοιπόν, γιατί έχω πει στο μυαλό του Λουτσέσκου 1000%. Καλά σε λέει μάγο. Καλά σε λέει μάγο, Θανάσης. Τελικά ο μάγος καλά θα σπάσει και σένα, λέγε. Όχι, δεν είμαι κανένας μάγος. Όχι, τίποτα δεν είμαι. Ναι. Μπήκα στο μυαλό του. Μέσα είμαι. Εντάξει. Πάω Παναθηναϊκός την άλλη Κυριακή. Ναι. Βιερίνια δεξί μπακ. Αυτό είναι. Χτύπα τα βυζιά σου, το κεφάλι σου, ό,τι θέλεις, Μιχαλάκι μου. Ναι. Αυτός ο άνθρωπος είναι εκτός πραγματικότητας. Αναφέρομαι στο Ρασβά Λουτσέσκου. Μάλιστα. Είναι, ναι, τον έχω μπει μες στο μυαλό του. Τι να πω, άμα δηλαδή κάνει, εγώ... Άμα το κάνει. Παρακαλώ, αυτό. Θανάση. Ναι, άκουσα, άμα το κάνει αυτό και χάσει ο ΠΑΟΚ, θα πρέπει να πάει να κρυφτεί μετά. Πού θα κρυφτεί μετά, δεν ξέρω. Πού θα κρυφτεί, δεν το κάνει αυτό. Αυτό που είπατε και οι δύο, αυτό που είπατε και οι δύο τώρα ισχύει. Α, εγώ όμως, εγώ το λέω τώρα 16 Ιανουαρίου. Ναι. Το λέω τώρα να τα ακούνε όλοι στο ραδιόφωνο και στη διοίκηση να του το πούνε. Αν το έχει στο μυαλό του που το έχει, γιατί μέσα στον κόλπο είναι και ο ίδιος ο Βιερίνα και αλλού αυτά. Τώρα μιλάει ένα σκληρό πετσί παουξής. Ναι. Και οι δύο συνεννοούνται. Προσέξτε καλά, μην παίξει μέσα στην Τούμπα με τον Παναθηναϊκό Βιερίνια, έχετε για βρεζούλε. Παραθέρηση θα κάνουν εκεί. Έγινε. Φιλιά. Το λέω τώρα. Φιλιά είπα. Φιλιά. Έχουμε άλλη γραμμή. Κοιτάξτε, εγώ να σου πω κάτι, μπρο. Εγώ Δεν βάζω το χέρι μου στο Ευαγγέλιο. Και εγώ δεν το βάζω. Εγώ σου λέω μια στραβή άμα γίνει μετά τι δάκι. Αυτό. Ναι, αλλά σου λέω ότι μας έχει διδάξει στο παρελθόν. Ναι, ότι. Ρε, μαζί σου είμαι, συμφωνώ με εγώ. Με Καντουρί και με Μπίσεβα, ναι. Δεν παναλέγατε. Ναι, αλλά σε πω κάτι. Άμα γίνει καμιά στραβή, τι θα γίνει μετά. Είπαμε. Δεν βλέπω να φεύγει από την Τούμπα μετά, να το ξέρεις. άκου τι σου λέω. Πάμε σε γραμμούλα, έλα, καλησπέρα. Ναι. Έλα, καλησπέρα. Τι γίνεται, ρε. Μέσα στα μάξι είναι και δεν μιλάει. Στα μάξι μέσα ήταν. Στα μάξι που να είμαι, ρε, έξω το κρυό. Λοιπόν, Μιχάλη, έλα. Θα πατήσετε αυτό το πράγμα με τον Λουτσέσκου, εντάξει. Γιατί έχει παραγίνει το κακό, να πούμε τώρα. Ναι. Ο Λουτσέσκου αυτή τη στιγμή θα έχει στην πρώτη θέση, εντάξει. Ναι.
Παίζει ωραία μπάλα η ομάδα, κάνει ωραίες αλλαγές. Ναι. Ρε παιδιά, να σας πω κάτι. Για να πάμε, για να πάμε να πάρουμε το πρωτάθλημα, αν δεν είμαστε μια γροθιά, σας το έχω ξαναπεί, ενωμένοι, και να μην υπάρχει εσωστρέφεια, δεν θα κάνουμε τίποτα πάλι. Εδώ μιλάμε για να μην γίνουνε, ρε Χρήστο, τι δεν καταλαβαίνεις τώρα κι εσύ. Τι δεν καταλαβαίνεις. Ξέρει ο προπονητής, ρε. Έλα που δεν ξέρει. Έλα που δεν ξέρει. Έλα που δεν ξέρει. Μην βλέπετε φαντάσματα, ρε. Φαντάσματα βλέπουμε. Μετά από τη Φραγκφούρτη δεν τον έβαλε μες στην ΑΕΚ. Εγώ βλέπω φαντάσματα. Αυτό δεν το έφτιαχνε ο τελευταίος προπονητής του κόσμου. Τι φαντάσματα βλέπω. Εντάξει, κοίτα, κοίτα. Είπαμε ότι έχω Αλσχάιμερ, αλλά θυμάμαι κάποια πράγματα, να ξέρετε. Θυμάσαι, αγόρι μου καλό. Αλλά αυτός ξέρει ο προπονητής τι πρέπει να κάνει. Βρε, ξέρει, είπαμε στον Ολυμπιακό. Εγώ δεν του λέω, σας συγχαρητήρια. Λέω, έχω προπονητά. Εγώ δεν θέλω εγώ, αυτό το πράγμα. Ακούμε που λίγο, γίνεται, ρε άνθρωπε. Ακούμε λίγο. Να ολοκληρώσω. Και κράζουν συνέχεια. Να ολοκληρώσω, ρε Χριστού, να ολοκληρώσω. Εγώ δεν βγήκα 2-3 αγωνιστικές και λέω μπράβο, ρε, τις αλλαγές που έκανες. Καλά έκανες. Μες στον Άρη. Τον κατάκρινα γιατί έκανε να μην πω τι έκανε. Με στην Φραγκφούρτη και μετά με στην ΑΕΚ τον έριξα γιατί έκανε πάλι. Τι να κάνουμε, όσες φορές είναι σωστός θα το δίνω συγχαρητήρια. Όσες φορές κάνει λαλακίες θα το λέω έκανε λαλακία. Τι έκανα, σκάζω. Εντάξει, Μάικ, να σου πω κάτι. Αυτή τη στιγμή ο Λουτσέσκου είναι ο καλύτερος προπονητής στην Ελλάδα. Αυτή τη στιγμή ο Λουτσέσκου, αδερφέ, παίρνει 7 εκατομμύρια και εγώ είμαι ΠΑΟΚ. Και εγώ είμαι ΠΑΟΚ. Το κατάλαβες? Και εγώ ΠΑΟΚ είμαι. Εγώ δεν πληρώνομαι, αλλά το βράδυ όταν χάνω δεν κοιμάμαι. Απ' τα νεύρα μου. Και εγώ δεν κοιμάμαι, φίλε μου. Αυτός και εγώ δεν κοιμάμαι όταν χάνω. Και κοιμάται και πληρώνεται. Δεν κοιμάμαι και δεν έχω όρεξη όλη τη βδομάδα μετά που περνάει. Ναι, άκουσες τι σε είπα. Αυτός και κοιμάται και πληρώνεται. Τέλος πάντων, εντάξει, εγώ δεν είμαι. Χριστό, άκουσε. Χριστό, εμείς δεν είπαμε για τον Λουτσέσκου. Απλώς το θέμα Βιερίνια υποδημήθηκε. Εμείς το λέμε για να κερδίσει η ομάδα. Αυτός έχει το μαχαίρι και το καρπούζι. Αυτός θα βάλει την δεκάδα. Σίγουρα μαζί του είμαστε. Εγώ πιστεύω ότι έχει δει κάποια λάθη και θα το διορθώσει αυτό. Μακάρι. Μαζί του είμαστε. Δεν είμαστε με τους άλλους. Αλλά δεν μ' αρέσει, Μιχάλη μου, αυτό που γίνεται τώρα. Και δηλαδή, εμένα δεν μ' αρέσει, ρε φίλε, αλλά να σε πω κάτι. Να βρίσκουμε πρόβλημα που δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα αυτή τη στιγμή. Είμαστε καλύτεροι αυτή τη στιγμή. Ναι, αδερφέ, θα μπορούσαμε όμως να πάρουμε όλα τα μάτς. Λοιπόν, άκου για να τελειώνω. Λοιπόν, αυτός που έρχεται είναι Ουκρανός, όχι Εσθονός. Εσθονός. Είναι Ουκρανός, είναι εν ενεργεία παίκτης στη Σακτάρ. Πρέπει να είναι πολύ καλός παίκτης. Πού έπαιζε αυτός, πού έπαιζε. Σακτάρ Ντόνετς. Σακτάρ έπαιζε αυτός. Ο ΠΑΟΚ λέει απέξε τον 21χρονο διεθνή Εσθονό Αλεξάνδρ Σαπανοβάλοφ για τη δεύτερη ομάδα. Εγώ ξέρω Εσθονό. Και εγώ Εσθονό ξέρω. Τώρα με λέω του Ουκρανός δεν ξέρω. Και εγώ Εσθονό ξέρω. Αυτό τον Ουκρανό εδώ που θέλει τώρα ο ΠΑΟΚ δεν είναι Ουκρανό. Άσε που θέλει, αυτός έκλεισε ρε. Για την πίτα ομάδα έκλεισε ρε. Άστο αυτό. Άστο τον Ουκρανό ρε. Με μπερδεύεις και εμένα. Λοιπόν, τι ήθελα να πω. Ο Σντοεφ νομίζω είναι μεταγραφή ρε παιδιά. Ο Μεϊτέ είναι δανεικός. Ο Σντοεφ είναι μεταγραφή κανονική. Ο Μεϊτέ και ο Μάρκος Αντώνιο. Και ο Μάρκος Αντώνιο είναι δανεικοί αυτοί. Αυτό είπαμε, ρε αδερφέ, αυτό. Αλλά λέω, εγώ ξέρεις τι λέω, Μιχάλη και Θανάση, ότι ο ΠΑΟΚ πρέπει να κρατήσει ένα κορμό και για του χρόνου. Δηλαδή να κρατήσει μάλλον το ίδιο. Ποιον θέλει να κρατήσει, το ΜΕΙΤΕ, να το κρατήσει ας πούμε. Να μην κάνουμε πολλές αλλαγές μέσα στον κορμό της ομάδας. Έγινε ρε Χρυσάρα, πρέπει να πάω σε διάλειμμα. Άντε, εντάξει, έγινε. Φιλιά πολλά. Λοιπόν, μένετε εδώ, ερχόμαστε πολύ γρήγορα. Σε αυτήν τη φάση η ώρα είναι 5:30.
Θέλεις οικονομία, θέλεις μασούτη. Έως το Σάββατο, χύμα αλαντικά Σεραϊκή 40% φθηνότερα. Ημί σκληροτηρίδο Ιράνι το κιλό 30% φθηνότερα. Γιαούρτια Total φάγε ενός κιλού και φρυγανιές φόρμα πολυσυσκευασίες 25% φθηνότερα. Ακόμα ελληνική καφέδες Μπράβο 30% φθηνότερα. Μασούτης, οικονομικά και ελληνικά. Πού πάμε? Βούλγαρη 58. Το μάθαμε τώρα, ε. Για φυσικό αέριο όλοι στην EFA Energy πηγαίνετε. Ξέρεις, μπορείς να πάρεις και τηλέφωνο. Γράφεις 2310-320-777. Όλα εγώ πια. Και μέσω MyEFA τα κάνεις όλα online. Μην πληρώνεις και ταξί. Αρμόδιος ρυθμιστής ΡΑΗ. Πάλι συνεργείο το γιοταχή. Άσε. Μου βγάλε πάλι ένα σωρό προβλήματα και δεν κουνιέται. Τι λες και. Το γανάχι. Στο Barley Car Center να πας. 34 χρόνια εμπειρία έχουν. Ηλεκτρονικά. Διαγνωστικά, ευθυγραμμίσεις, φρενόμετρα, αναλυτικά καυσαερίων και φυσικά full service άμεσα, υπεύθυνα και κυρίως οικονομικά. Barley's Car Center. Κάντε το καινούριο. Λεωφόρο Στρατού 127, έναντι στρατοπέδου Καρατάσου, Πολύχνη. Τηλέφωνο επικοινωνίας 2310-602-582. Ανακυκλώνω και κερδίζω. Πώς? Σκραπ Παρασκευάς Πέτρος. Απόλυτα υπεύθυνη αποξήλωση, περισυλλογή και μεταφορά όλων των μετάλλων από ιδιωτικό ή επαγγελματικό χώρο με όλες τις περιβαλλοντολογικές άδειες. Σκραπ Παρασκευάς Πέτρος. Ανακύκλωση χαλκού και σιδήρων στις καλύτερες τιμές και άμεση πληρωμή. Για πληροφορίες και δωρεάν μεταφορά, καλέστε 2310-327-618. Σκραπ Παρασκευάς Πέτρος. Καθηγητού Ευρυγέννη 15, έναντι Αλατίνη. Ψάχνεις για κάρτα ήχου και μικρόφωνο για το home studio σου? Σταμάτα να ψάχνεις. Ζάχος Music Store, Ιωάννου Μιχαήλ 1, στο κέντρο της πόλης. Ζάχος Music Store. Our music is your music. Λίμπερο 107,4. Η δική σου ομάδα. Βραδιάζει πάλι σήμερα, βραδιάζει και έρχεται η ώρα η δικιά μου. Αυτή που σαν που καμισό ταιριάζει με τη μελάνη. Λοιπόν, Στέλιο Στεργιάδη, έχουμε Θανάση Δημόπουλε, έχουμε Στέλιο Στεργιάδη στη γραμμή. Ένας-ένας να σας ακούμε και τους δύο. Πάμε πρώτα, έλα Στέλιο. Καλησπέρα, καλησπέρα Μιχάλη, καλησπέρα σε όλους. Καλησπέρα Στελάρα. Καλησπέρα και στους φανάτες, καλησπέρα. Τι γίνεται, πώς είμαστε? Δόξα τω Θεώ, ρε αδερφέ. Όλα καλά. Αύριο πρώτα-πρώτα θα είσαι σέρες, έτσι? Πρώτο Θεός, ναι. Ναι. Άρα λοιπόν τι πρέπει να κάνετε, ακουστικά να ακούτε Στεργιάδη και να βλέπετε το ματσάκι φυσικά και να ακούτε και Λίμπερο, έτσι? Στέλιο Στεργιάδη. Έλα Στέλιο. Το καλύτερο δυνατό, το καλύτερο. Ναι. Το καλύτερο συνδυασμό. Έτσι ακριβώς. Λοιπόν, να πούμε καταρχήν η προπόνηση τελευταία πριν το μάτσο με τον Πανσεραϊκό είναι σε εξέλιξη. Έχει ξεκινήσει στις 4. Θα ολοκληρωθεί σε λίγο. Εκτιμώ ότι κατά τις 7, 7 και κάτι θα βγει η αποστολή. 7 και, ναι. Κάπου εκεί. Για πες. Εγώ θέλω ρε παιδί μου να με πεις σε δεκάδα. Έτσι, δικιά σου δεκάδα, όχι. Κοίτα, ναι. Να σου πω κάτι. Μπορούμε να δώσουμε ένα περίγραμμα της δεκάδας. Αυτό. Αν κρίνουμε από τις επιλογές του Λουτζέσκου με τον Μπάς Γιάννενα, ναι, μπορούμε στο περίπου να δούμε και τι θα παίξουμε με τον Πανσεραϊκό. Ναι. Καταρχήν, πρώτον, ο Λουτζέσκου είπε μετά το μάτι με τον Μπάς ότι δεν έβαλε τον τέλεια βασικό με τον Γιάννενα για να τον βάλει με τον Πανσεραϊκό. Με τον Πανσεραϊκό θα τον βάλει, όχι με τον Παναθηναϊκό. Με τον Βόλο. Με τον Βόλο θα τον μπορεί να τον βάλει ξανά. Εντάξει, okay, αλλά επειδή υπήρχαν ερωτήσεις γιατί τον έβαλε με τα Γιάννενα. Όχι, γιατί εκεί σέρες έριξε πολύ πράγμα. Βροχή τώρα, τον βάλει μέσα εκεί. Βροχή, τέλος πάντων, δεν ξέρω. Λέω εγώ. Άσχημα να λέω. Ο στόχος του Πάουκ στο αυριανό παιχνίδι πριν πάμε στην ενδεκάδα, Μιχάλη και Θανάση, είναι να καθαρίσει την πρόκληση από το πρώτο μάτσο. Αυτός είναι ο στόχος. 100% στόχος. Εντάξει, ρε φίλε. Γι' αυτό λοιπόν η ομάδα προσεγγίζει το παιχνίδι με τη δέουσα σοβαρότητα.
Δεν το παίρνει χαλαρά, ούτε αυσυμφιστά σε καμία περίπτωση. Και θέλει αύριο να μπει στον αγωνιστικό χώρο με σοβαρότητα, αποτελεσματικότητα, αποφασιστικότητα για να πάρει μια νίκη η οποία θα κάνει τη ρεβάνση να είναι τυπική διαδικασία. Τώρα, σε ό,τι βάρτε την δεκάδα, είπα για τον Τέλεια, για τον οποίο υπήρχε μια μουρμούρα γιατί δεν τον έβαλε με τα Γιάννα και όλα αυτά. Αλλά ο Λουτσέσκου, ενώ εμείς δεν γνωρίζαμε επίσημα ότι θα γίνει το μάτς στα Γιάννενα, την Κυριακή το βράδυ είπε ότι το μάτς θα γίνει με τον Πανσεραϊκό την Τετάρτη. Προφανώς εμείς θα μάθαμε τελευταίοι. Ο Πάουκ το ήξερε. Ναι. Και ο προπονητής το ήξερε. Ναι. Στην άμυνα θα υπάρχει φρεσκάρισμα. Δεν θεωρώ απίθανο να δούμε το Λίρατζι βασικό. Επαναλαμβάνω, δεν θεωρώ απίθανο. Ναι. Ο Βιερίνια σίγουρα θα είναι έξω, έχει ενοχλήσει στο δεξί του. Αυτό που λένε μετά από το μάτς του Πανσεραϊκού, ο Λίρατζης φεύγει, αυτό αληθεύει? Έχεις ακούσει κανένα τέτοιο? Είναι πολύ πιθανό, είναι πολύ πιθανό, ναι. Ναι, μάλιστα. Είναι πολύ πιθανό. Πάντως δεν το θεωρώ αρκετά πιθανό επίσης, όσο πιθανό θεωρώ ότι εκτιμώ ότι θα είναι να φύγει μετά το μάτς με τις Έρες, είναι να παίξει βασικός αύριο. Είναι απλά τα πράγματα. Συγγνώμη λίγο. Πες και αύριο σκοράρει και είναι ο καλύτερος παίκτης. Πώς τον δίνεις μετά από τον παίκτη? Λέω εγώ, ρε παιδί μου, σαν Μιχάλης Λεοντιάδης, έτσι. Λέω εγώ τώρα, με βγάζει μάτια αύριο και βάζει και γκολ. Μια πάση είναι, βγαίνει μπροστά, ναι. Σουτάρει από πάει στο γάμα η μπάλα. Πώς τον δίνεις μετά από τον παίκτη, τον δίνεις? Κοίτα, η κατάσταση με τον Λίρατζι έχει αρκετές ανατροπές. Από εκεί που ήταν σίγουρο θα πάει στην Τρίπολη, ο Λουτσέσκου λέει ότι θα μείνει. Ναι. Τώρα τις τελευταίες ώρες προκύπτει ότι θα πάει στην Τρίπολη. Στην Τρίπολη, ναι. Δεν ξέρω, ναι, εντάξει. Είναι κοιτάξτε, μια εγώ πιστεύω, που έχει ανατροπές. Στέλιο, εγώ πιστεύω ότι είναι και θέμα τακτικής του Πάκου να πάει στην Τρίπολη. Κοίτα, η αλήθεια είναι ότι ο Λευτέρης είναι ένας πολύ καλός παίκτης, αλλά νομίζω ότι στον Πάοκ δεν θα βρει χρόνο. Καλύτερα για αυτόν και για τον Πάοκ θα είναι καλύτερο να πάει να βρει λεπτά συμμετοχής στον Αστέρα, γιατί νομίζω στον Αστέρα θα παίξει. Σε όποια ομάδα και να το βάλεις θα παίξει, ρε Στέλιο. Και προφανώς παιδιά, να πούμε ότι η αποχώρηση του Λίρατζι συνδέεται και με κάποια μεταγραφική εξέλιξη στο δεξιά άκρο της άμυνας. Ναι, ναι, καλά, περίμενε. Πιστεύω και ανανέωση του Βιερίνια για 5 χρόνια. Άντε ρε, κλείς το τηλέφωνο εσύ. Με τρελάνει, πάλι να με τσατίσεις, θέλεις. Λοιπόν, επειδή τα πράγματα είναι πολύ απλά, ο Σάστρα έπαιξε 90 λεπτά με τα Γιάννενα. Ναι. Έτσι, και επειδή υπάρχει μάτς στην Κυριακή στο Βόλο, ναι, με το Βιερίνα να παραμένει έξω, δεν πιστεύω ότι θα το βάλει δεύτερο συνεχόμενο 90 λεπτά του Σάστρα. Να σε πω κάτι, υπάρχει περίπτωση να το βάλει, ναι, με τον Παναθηναϊκό τον Βιερίνια? Είναι σε 15 μέρες το μάτς αυτό, Μιχάλη. Τώρα τι να σου πει, ναι, λέω ρε παιδί μου, τι σκεπτικό έχεις εσύ? Λες να το βάλει από εκεί να πέσουμε όλοι κάτω? Όχι, νομίζω ότι ο Σάστρα θα παίξει από εδώ και πέρα πολύ, μέχρι και αν έρθει ένας ακόμα μπακ. Στέλιο, μήπως βάλει τον Κεντζιόρα, ναι, δεξιά και να παίξει ο Νάσμπερκ μαζί με τον Μιχαλίδη? Υπάρχει τέτοιο σκεπτικό? Να σας διακόψω λίγο. Να σας διακόψω. Αν βάλει τον Κεντζιόρα δεξιμπακ, ο Πάγκο θα έχει καθόλου δημιουργία από δεξιά. Λοιπόν, να πω κάτι. Λέω εγώ, γιατί τον έχει βάλει. Συγγνώμη λίγο, ρε Θανάση. Συγγνώμη λίγο. Να πω εγώ μια σκέψη που έχω. Γιατί μπάλα μας έχει πάει το μυαλό, ξέρετε που, έτσι. Πες ότι ξέρεις που το μυαλό παίρνουμε. Ναι, το δικό μας. Μπράβο. Όχι, εγώ θα πάρω το δικό μου τώρα και θα πω τώρα μία χτύπα ξύλο. Πρώτα χτυπάω 10 φορές να μην γίνει. Λέω, πες με το βόλο τραυματίζεται ο Σάστρε. Φυσικά ο Λίρατζης άμα το δώσουν θα έχει φύγει και έχει μόνο δεξί μπακ τον Βιερίνια. Τι κάνεις εκεί, ρε παιδιά, πέστε μου λίγο. Γιατί δεν τα βλέπω εγώ και είμαι άσχετος, καταλάβατε. Ποιος θα παίξει? Ο Βιερίνια. Βιερίνια θα παίξει. Άμα δεν έχεις, ποιο θα βάλεις? Εντάξει. Το Βιερίνια θα βάλεις. Εγώ στο έχω πει ότι το Βιερίνια θα παίξει άλλα 10 παιχνίδια μέχρι το τέλος του σεζόν. Θυμήσου το. Τι να πω τώρα, δεν ξέρω, εγώ δεν μιλάω, καταλαβαίνετε. Εγώ είπα κάτι τώρα, όσοι το καταλάβανε, το καταλάβανε. Γιατί να δώσω παίχτη πριν να πάρω παίχτη? Αυτό λέω, εγώ αυτό δεν μπορώ να καταλάβω. Σε αυτό έχεις δίκιο. Δηλαδή τι είναι αυτό, ούτε μικρές ομάδες το κάνουν. Ξέρουν τι θα γίνει, πες το, αύριο παίζει ο Σάστρε. Λέω, χτύπα ξύλο πάλι ρε παιδί μου, έτσι. Και το παιδί με στη λάσπη εκεί που έχει βρέξει μες στις Έρες, να πούμε, κλειστράει κάτι, παθαίνει, να πούμε, μετά δεν θα έχουμε μπακ δηλαδή. Θα πάρει από τη Β' ομάδα, μωρέ. Μη στενοχωρήσεις. Από τη Β' θα πάρει. Βέβαια. Έχει και στη Β' ομάδα. Ναι, μια σου πάει πολύ καλά η Β' ομάδα. Εσύ θες να με τσατίσεις, μα το Θεό, δεν θα με τσατίσει αυτός. Αλλά επειδή το κάνει, Στέλιο, να ξέρεις. Ο πρώτο κάνει επίτηδες. Λοιπόν,
Έλα. Λοιπόν, να συνεχίσουμε την αναφορά και την πιθανή δεκάδα του Πάουξ αυριανό παιχνίδι. Για πες, ρε φίλε. Επαναλαμβάνω, πολύ πιθανό ο Λίρατζης να παίξει βασικός αύριο. Μακάρι, τέλος πάντων. Στο αριστερό άκρο της άμυνας ο Ράφας ο Άρης θα πάρει τη θέση του Μπάμπα, ο οποίος συνεχίζει να σκοράρει. Το φοβερό με τον Μπάμπα είναι ότι έχει βάλει σε όλη την καριέρα του 5 γκολ και έχει βάλει στο τελευταίο μήνα συνέχεια 3 γκολ. Σερί. Φοβερά πράγματα. Στο κέντρο της άμυνας εκτιμώ ότι θα προφυλάξει τον Κουλιαράκη. Άρα θα βάλει Μιχαηλίδη και Τζιόραλες. Άρα θα βάλει Μιχαηλίδη. Μπορεί το δίδυμο να είναι Νάσμπερκ Μιχαηλίδης. Α, Νάσμπερκ Μιχαηλίδης. Και εγώ αυτό πιστεύω. Το Μιχαηλίδη τον προετοιμάζει εδώ και πολύ καιρό. Άρα ξεκουράζει και Τζιόρα. Δεν ξεκουράζει μόνο Κουλιαράκη. Ναι, και Τζιόρα παίζει συνέχεια, έτσι. Αυτό λέω, ρε φίλε. Ξεκουράζει και Τζιόρα. Αυτό είπα. Ναι, το Μιχαηλίδη Λουτσέσκου ήδη τον έχει προετοιμάσει εδώ και αρκετές μέρες. Ναι. Στο ενδεχόμενο να παίξει δεξί στόπερ. Όχι μόνο στο αυριανό παιχνίδι. Θα χρειαστεί να παίξει δεξί στόπερ μέχρι να γυρίσει ο Εκόνγκ, ο οποίος μοιράζεται τη θέση με τον Κεντζιόρα. Ναι. Συγγνώμη λίγο. Στέλιο, συγγνώμη. Δεξί στόπερ ο Μιχαηλίδης. Αριστερό, ρε, τι κυζί. Τι δεξί. Δεξί στόπερ. Δεξί στόπερ. Το Μιχαηλίδης. Ναι, ναι. Τι άμα σπάει στα νεύρα τη και εσύ τώρα. Αριστερό, με τρελάνε. Δεξί στόπερ ο Μιχαηλίδης. Ο Λουτσέσκου θεωρεί ότι έχει πολύ καλή τεχνική και μπορεί να παίξει ως δεξί στόπερ σε κάποια παιχνίδια, όχι σε όλα, παραλαμβάνω. Γιατί δεν γίνεται για ένα μήνα σε ρίο και τη ώρα να παίζει. Κανείς παίξει δεν μπορεί να παίξει για ένα μήνα σε ρίο 90 λεπτά. Και από τους δηλαδή συγγνώμη, να κάνει διάδα Κουλιεράκη Μιχαηλίδη στόπερ. Ναι, ναι. Και να παίξει με δεξί πόδι. Με δυο αριστεροπόδαρη δηλαδή. Δυο αριστεροπόδαρη. Ναι. Να ξεχάσουμε αυτά που ξέρουμε. Να τα ξεχάσουμε όλα, τελείωσε. Να τα σβήσουμε όλα από το μυαλό. Δεν ξέρεις τίποτα, εσύ άσχετος είσαι. Άσχετος είσαι. Στα χαφ, από τη στιγμή που με τα Γιάννενα. Ο Λουτσέσκου είναι προπονητάρα, αγόρι μου. Βάλε και τον Ζήφκοβιτς να το φύλακα σεντερφόρ. Ας τους να λένε. Βάλε τον σεντερφόρ, να βγάλεις τα μάτια όλους. Να τους βγάλεις, να τους ξεμαλιάσεις. Έλα, ρε Στέλιο. Πάμε, Στέλιο. Λοιπόν, στα χαφ, από τη στιγμή που στο μάτι με τον Μπάς. Δεν έβαλε καθόλου τσιγκάρα Σβάμπ και προτίμησε να βάλει τον Μάρκος Αντώνιο για πρώτη φορά να το δούμε στα χαφ δίπλα στον ΜΕΙΤΕ. Άρα σημαίνει ότι αύριο θα δούμε το δίδυμο τσιγκάρα Σβάμπ. Ένα δίδυμο το οποίο γνωρίζονται πάρα πολύ καλά. Εσύ τώρα, να σε πω κάτι, ρε Στέλιο, μπαίνει στο μυαλό του Λουτσέσκου ή τα λες έτσι τώρα επειδή τα πιστεύει αυτά εδώ πέρα τώρα. Λες να τα λέω έτσι. Όχι, ρε φίλε, γιατί ξέρω εγώ ότι λες βγαίνει και λέω τι μαζί λέω το ίδιο μυαλό έχουν αυτοί. Τι γίνεται να πούν. Πάντως σίγουρα δεν τρώω με τον Λουτσέσκου μαζί, σίγουρα. Ναι, άλλος, φύγανε αυτοί που τρώνε με τον Λουτσέσκου. Εντάξει, δεν πειράζει. Αυτός που έβγαινε, λοιπόν, που έβγαινε τον Σαμάτα, έβγαινε και τον Εκόνγκ, τραπέζι, τους έκανε στην Καλαμαριά. Δεν λέω για ποδοσφαιριστές. Α, έχουμε και δημοσιογράφοι που τρώνε με τον Λουτσέσκου. Τέλος πάντων. Λοιπόν, είπαμε την Κάρα Σβάπ. Ωραία πράγματα. Δηλαδή, Μιχάλη, εγώ και εσύ είμαστε. Κοίτα, Στέλιο, εδώ έχεις ένα καλό όμως εσύ να το ξέρεις. Ότι δεν τρως με Λουτσέσκου γιατί είσαι παοκτσάκι. Αυτή δεν ξέρω τι είναι. Αλήθεια λες. Αλήθεια λέω, βέβαια ρε φίλε. Αυτό λέω. Λοιπόν, Τσιγκάρας Βάπ θα είναι το πιθανό δίδυμο στα χάφια των ΠΑΟΚ αύριο. Ένα δίδυμο το οποίο γνωρίζεται πάρα πολύ καλά. Είναι οι χάφοι οι οποίοι κουβάλισαν την ομάδα στα προκριματικά. Εντάξει, κοίτα. Σχεδόν. Αυτό το δίδυμο πιο πολλές φορές μας βγήκε και πολύ καλά, μάλιστα, έτσι. Για να το λέμε κιόλας. Τσιγκάρας με τα τρεξίματα. Και ο Σβάπ, έτσι ακριβώς. Και ο Σβάπ με τεχνική κατάρτισή του, εντάξει, είναι λίγο αργός. Αυτό είναι, ρε παιδιά, τι κάνουμε. Έτσι. Είναι λίγο αργός, αλλά τα βγάζει το αριστεροπόδαρο, τις βγάζει τις πάσεις του. Τα πέναλτι φυσικά τα βαράει, τα ξεμαλιάζει, τα βάζει. Εντάξει. Δεν έχουμε. Εντάξει, και ο Τσιγκάρας έδειξε να πούμε ότι το παιδί πρέπει να παίζει. Για μένα, Μιχάλη, ο Τσιγκάρας φέτος είναι από τους πιο βελτιωμένους παίκτες του Ευρωπαϊκού. Αυτό ακριβώς, το είπα και εγώ πολλές φορές. Τέλειο, μαζί σου είμαι. Και εμένα μου έχει κάνει πολύ μεγάλη εντύπωση και στην προετοιμασία ο Τσιγκάρας. Πριν ξεκινήσει δηλαδή η σεζόν, επειδή ήμουν στην προετοιμασία και τον έβλεπα. Λοιπόν, μεσοεπιθετική τριάδα. Ναι. Ο Λουτσέσκου μας προανήγγειλε βασικό Ντέλια την Κυριακή. Άρα η μία θέση είναι του Ντέλια στο 10. Του Ντέλια. Δεσπότοφ. Δεξιά, πολύ πιθανό να επιστρέψει στην ενδεκάδα ο Ανδρίγιας Ζήφκοβιτς μετά από τις 30 Νοεμβρίου. Ναι. Ούτε ο Ντεσπότοφ μπορεί να παίζει συνέχεια. Ναι. Άρα ποιον θα βάλει, Τάισον. Τάισον. Λες να βάλει το Μούρκ. Το Μούρκ, ρε. Το Μούρκ θα βάλει. Δεξιά Ανδρίγιας Ζήφκοβιτς. Ναι. Αριστερά Τάισον. Γιατί δεν βάζει το Μούρκ. Αριστερό χάφ είναι. Η θέση του Μούρκ είναι αριστερό χάφ. Άσχετα που τον έβαλε δεκάρι μετά και έβγαλε μάτια. Ο Μούρκ πιο πολύ παίζει. Δεν ξέρω εάν πάει σε ένα σχηματισμό
Εγώ το λέω για τον Τάισον, ξέρεις γιατί δεν θέλω να το βάλει. Για να είναι ξεκούραστο στα δύο μάτσα αυτά, Βόλο και Παναθηναϊκό. Ναι, είναι επίσης πολύ πιθανό να δούμε τον Τέλια να παίζει έξω αριστερά, αριστερά. Και να παίξει ο Μουρκ δεκάρι. Α, και αυτό σωστό. Και αυτό σωστό. Μπορεί να γίνει και αυτό. Μπορεί να γίνει και αυτό. Μετά μπορεί να κάνει εσωτερικές αλλαγές, να βγάλει να βάλει ένα αριστερό χάβι ή δεξί χάβ και να βάλει τον Τέλια στη θέση του. Να βγάλει τον Μουρκ, ναι, και να βάλει στη θέση. Και ο Τάισον μπορεί να είναι πολύ καλό. Το έχει ξανακάνει, Στέλιο. Αυτό και έγινε και αυτή η αλλαγή που σου λέω εγώ. Το έχει ξανακάνει ο Λουτσέσκο. Φυσικά ναι, το έχει ξανακάνει. Ναι, τώρα, ναι, ναι. Σε ό,τι αφορά την κορυφή της επίθεσης, ο Μπράντον Τόμας θα ξεκινήσει βασικός. Ναι. Δεδομένο θεωρώ ότι θα παίξει ξανά και ο Στέφανο Τζιμάς, θα τον ξαναβάλει. 100% θα τον βάλει. Αλλαγή θα τον βάλει. Βάλει και γκολ τώρα, να πούμε. Δεν θα τον βάλει. Αυτή θα είναι πάνω κάτω. Δεν νομίζω να δούμε κάτι πολύ διαφορετικό από αυτό που συζητάμε τόση ώρα. Για ο Άρτα, τι λες για ο Άρτα? Θα τον βάλει αύριο? Θα τον βάλει αύριο, τι λες? Εγώ λέω ότι δεν τον βάλει. Δεν θα τον βάλει. Εγώ λέω ότι δεν τον βάλει γιατί την Κυριακή. Το Σάββατο ο Πανσεραϊκός παίζει τελικό. Γι' αυτό το λόγο άφησε εκτός τρεις βασικούς, τον Άλεξη, τον Κοντζαμανίδη και τον Τελεγιανίδη. Καλά έκανε. Να σε πω κάτι, φίλε, για τα Γιάννενα είναι το μάτς τώρα. Εκεί πέρα πάρει το μάτς αυτό και μετά έχει με άλλα τρία μέσα στην έδρα του έχει. Μετά αν ο Πασαρεκός το Σάββατο βγάλει διπλό στα Γιάννενα, κατά πολύ μεγάλο ποσοστό έχει κλειδώσει την παραμονή. Την παραμονή και πάει για εξάδα, μην το ξεχνάμε αυτό. Μην ξεχνάμε, ναι, γιατί. Έχει 18, νομίζω έχει 18. 18 και 3-21. Ο Αστέρας παίζει με τον Παναθηναϊκό. Α, μπράβο. Παναθηναϊκός Αστέρας. Μένει εκεί, δεν νομίζω να κερδίσει ο Αστέρας. Έτσι. Μακάρι να κερδίσει φυσικά. Δύσκολο. Αυτό λέω και εγώ, δύσκολο. Και μετά έχει τον Αστέρα μες στην έδρα του. Α, μπράβο. Πάνε στους δύο πόντους διαφορά. Όλα παίζονται. Άρα αυτό το μάτς του Σαββάτου με τα Γιάννενα του Πασεραϊκού είναι θάνατο στη ζωή μου. Εντάξει, Στέλιο, εμένα ξέρεις τι με προβληματίζει με τον ΠΑΟΚ, άκου να δεις. Δεν βλέπω σε καλή κατάσταση και τον Τάισον και τον Δεσπότοφ. Αυτοί οι δύο τώρα, τρεις αγωνιστικές λέει ο Θανάσης. Ναι, δεν τους, δηλαδή τους βλέπω ότι δεν κουρασμένοι, ήταν αυτοί που... Κουρασμένοι. Ναι, που κάνανε τα παιχνίδια. Ναι. Δηλαδή εκεί πρέπει να ψάχνει λίγο ο Λουτσέσκου. Να τους φρεσκάρει και να τους φορμάρει πάλι. Να σας πω και κάτι άλλο για να το δείτε. Για να το δείτε αυτό που θα σας πω. Όταν δεν παίζει ο Τέλιας και παίζει ο Τάισον, είναι άλλος Τάισον. Όταν παίζει Κωνσταντέλιας με τον Τάισον, βλέπουμε πάλι άλλο Τάισον. Σωστό αυτό. Αυτό είναι σωστό. Ναι, ναι. Αυτοί συνεργάζονται καλά, οι δυο τους. Περίφημα. Για τους δύο παίκτες αυτούς τώρα μπορεί να έχουν μια μικρή κάμψη στην απόδοσή τους. Ναι. Αλλά. Είναι κάτι, νομίζω είναι κάτι φυσιολογικό. Φυσιολογικό, εντάξει, έχει παίξει πολλά συνεχόμενα παιχνίδια. Συμφωνώ με το Στέλιο. Μα αυτό σου λέω ότι αυτό που πρέπει να κάνει τώρα ο Λουτσέσκου, ναι, ότι πρέπει, επειδή έρχονται τα παιχνίδια τα δύσκολα, ναι, εντάξει, τα ντέρμπι, πρέπει, ναι, σιγά σιγά να τους φορμάρει, ναι, να είναι έτοιμοι με Παναθηναϊκό, με Ολυμπιακό, με ΑΕΚ, με Ευρώπη, να πρέπει να τους βάλει πάλι στη φόρμα του. Μαζί σου είμαι, μαζί σου είμαι, έτσι ακριβώς. Μαζί αυτό σου είμαι, πρέπει μαζί να σου κάνει τώρα, μαζί να προβληματιστεί και να ψαχτεί. Το θέμα ξέρετε ποιο είναι? Είναι ότι φέτος ο ΠΑΟΚ δεν υπάρχει ούτε ένα παιχνίδι που να έχει την ίδια δεκάδα. Και αυτό γιατί συμβαίνει? Γιατί όλα τα μάτς είναι ανά τρεις μέρες. Και όπως καταλαβαίνετε, έχετε παίξει πολλά χρόνια μπάλα και οι δύο. Γνωρίζετε ότι για να παίξεις ανά τρεις μέρες είναι πολύ δύσκολο. 100%. 100%. Η ίδια εντεκάδα θα είχε. Άστο, θα είχαμε τραυματισμούς πολλούς. Άστο. Ναι, άστο. Δηλαδή εντάξει, μπορεί όλοι να είναι ακρεφείς επαγγελματίες, όλοι οι παίκτες να τρώνε καλά, να κοιμούνται καλά, να γυμνάζονται καλά. Αλλά όσο καλά και να τα κάνεις αυτά, δεν μπορείς να παίξεις τρία μάτς την εβδομάδα, 3-90 λεπτά. Δεν γίνεται. Έτσι, αυτό. Δεν το κάνει κανείς. Συμφωνώ, Στέλιο, συμφωνώ. Γι' αυτό λέμε ότι πρέπει τον Τάισον να τον προστατέψει και να τον εφορμάρει όπως και τον Δεσπότοφ, γιατί είναι δύο πολύ καλοί παίκτες. Είναι βαρόμετρο για την ομάδα του ΠΑΟΚ. Εγώ... Γιατί στα δύσκολα αυτοί βοηθάνε πολύ. Κοιτάξτε, στο ατομικό. Κακά τα ψέματα. Εγώ θα πω με τον Πασεραϊκό θα περάσω 100%. Μέσα στο Βόλο θα το πάρω το μάτς. Από τον Παναθηναϊκό αρχίζει η δεκάδα, παιδιά. Εκεί κοιτάει ο Λουτσέσκου, να ξέρετε. Δηλαδή μέσα στο Βόλο τώρα, ό,τι και να είναι, ο ΠΑΟΚ είσαι, πρέπει να το πάρεις. Έτσι. Με τον Πασεραϊκό, ο ΠΑΟΚ είσαι, πρέπει να προκριθείς. Λοιπόν, το δύσκολο μάτς είναι με τον Παναθηναϊκό στην Τούμπα. Εκεί πρέπει να κοιτάξει ποιους έντεκαδα βάλει. Έλα, Στέλιο. Νομίζω ότι το τεχνικό team έχει εστιάσει, ναι, σε αυτή την τετράδα αγώνων. Παναθηναϊκός μέσα, Ατρόμητος έξω, έτσι. ΑΕΚ μέσα, Ολυμπιακός μέσα. Συμφωνώ.
Συμφωνώ. Αυτή η τετράδα των αγώνων θα κρίνει πού θα τερματίσει ο ΠΑΟΚ στην κανονική διάρκεια του πρωταθλήματος. Από εκεί ήθελα να αρχίσω τώρα, Στέλιο. Εντάξει, με ολοκλήρωσε εσύ. Αυτό ήθελα εγώ. Ήθελα να ξεκινήσω από τον Παναθηναϊκό. Από εκεί θα αρχίσει η εντεκάδα, πιστεύω. Αυτή η τετράδα να τη βγάλουν 12-13 παίκτες, έτσι πιστεύω. Μπρο, να σου πω κάτι. Εσύ πιστεύεις ότι με το Βόλο θα είναι το ίδιο μάτσο που ήταν του Κυπέλλου? Όχι, καμία σχέση. Ο Βόλος κινδυνεύει τώρα. Αλλά να σε πω κάτι, ρε φίλε. Αυτό σου λέω, Θανάση, ότι θα γίνει μάχη. Συμφωνώ μαζί σου, αλλά πάω και είσαι, έτσι το είπα. Είσαι πάω και πρέπει να το πάρεις. Όποιος και να βάλει, όπως και να παίξει ο Βόλος, ρε φίλε. Σε αυτό δεν διαφωνώ, αλλά σου λέω ότι θα είναι άλλος Βόλος. 100% είναι ο θάνατος της ζωής μου. Πέφτει ο Βόλος. Θέλει το μάτς. Αλλά να σε πω κάτι. Ας πάρει απαλού μάτς. Θα τον πάω και θα πάρει μάτς τώρα. Δηλαδή να σε πω κάτι. Άμα πιάσω το, από τα 10 που λέμε το 6 απόδοση, θα τον βάλω 3 γκολ. Θανάση. Εντάξει, πάω κι εσύ. 2, άστο 3. Το 3 2. Γουσούζικον του. Εντάξει. Βρε, εγώ του 3 βαθμού θέλω. 1. 0-1. Α λήξει 0-1. Πάρω του 3 βαθμού. Αποστολή και μία είναι εκτός, Στέλιο. Δεν βγήκε ακόμα. Θα βγούμε αργότερα. Λοιπόν, ολοκλήρωσε λίγο, Στέλιο, γιατί έχω άλλα 4 λεπτά να κλείσουμε κιόλα. Έλα, ολοκλήρωσε. Εγώ ολοκλήρωσα. Νομίζω δώσαμε ένα περίγραμμα για την 11η. Σ' αγαπάω πολύ. Αύριο 107 και 4 Στέλιο Στεργιάδης. Έτσι, 5 ώρα είναι το ματσάκι. Εμείς δεν θα κάνουμε εκπομπή αύριο γιατί είναι το μάτσι. Αλλά θα ακούμε Στέλιο Στεργιάδη. Σας είπα τηλεοράση, το ακουστικό στο αυτάκι. Ακούτε το λίμπερο του Στέλιο Στεργιάδη και θα βλέπετε το ματσάκι στην τηλεόραση. Ευχαριστούμε πολύ, κύριε Στέλιο. Ωραία. Να είστε καλά, να είστε καλά. Καλό βράδυ, αδερφέ. Καλό βράδυ και καλή επιτυχία. Λοιπόν, Θανασάρα, λέγε. Πες εντεκάδα αύριο εσύ του ΠΑΟΚ. Εγώ την ίδια θα λέω συνέχεια, ρε, μέχρι να. Πες την αυριανή, την αυριανή. Αυριανή, πού να τον βρω αυτό, να βγουν, δεν τον πιάνω με τριπλή. Τι να πω, ό,τι και να πω, πάλι λάθος θα πω. Έτσι είναι όπως θα λέω. Εγώ πιστεύω θα παίξω Μάρκο Αντώνιο εντεκάδα. Θα τον εξεκλίνω. Εντάξει. Τον Μάρκο Αντώνιο. Και εγώ πιστεύω θα βάλει το Λίρατζ, γιατί τον έβαλε εδώ αλλαγή. Λέω θα βάλει το Λίρατζ. Αλλά λέω απ' την άλλη, κάτσε ρε, άμα το δώσουν τώρα μετά το μάτς και τον ξεμαλιάσει ο Λίρατζ, είναι ο καλύτερος παίκτης, βάλει και γκολ. Πώς θα φύγει μετά, πάλι θα τον πούνε καλά, ρε, πήγες αυτόν το έδωσες. Δεν ξέρω, τι να πω, σηκώνω τα χέρια εγώ με αυτό. Δεν ξέρω. Τι να πω. Δεν ξέρω, ο Βιέρια θα πάει, η αποστολή είναι τραυματίας τώρα. Δεν ξέρω. Δεν μπορεί να πάρει ένα μπακ, ρε φίλε. Δεν μπορεί να έχει ένα μπακ. Είπα και άμα τυχόν φύγει. Άμα τραυματιστεί ο Σάντρε, ποιο θα παίξει μετά? Αν φύγει. Θα βάλει το κουλεράκι δεξιμπάκ. Άμα φύγει ο. Όχι, μου έκανε περιέργεια όμως η Μπρο ότι είπε θα βάλει δύο στόπερ τώρα δεξί. Αριστεροπόδαρος ένας και ο κουλεράκι θα παίξει δεξιά. Δεξιά. Δηλαδή τα μαλλιά μου πέσανε εκεί πέρα που τ' άκουσα αυτό. Καλά, ρε, δεν θυμάσαι που είχε βάλει το δεξιμπάκ με αριστερό πόδι τον. Πώς το λέγανε, ρε? Τον Κρέσπο. Τον Κρέσπο. Τώρα τι με λες να πούμε. Εντάξει, τώρα αυτό αριστερό μπακ να πούμε τον έβαλε και δεν μπορούσε να διώξει την μπάλα τον παιδί. Ένας προπονητής που ξέρει τους παίκτες, τι θα τους λέει, τραβάτε από εκεί από αριστερά, αφού είναι κουτσό το δεξί πόδι. Τι θα του λέει, φιλοσοφία. Δεν θα ακούσει ένα ακόμα τα μαλλιά μας. Δώσε και λοιπόν, το πρώτο. Λοιπόν, μπες στο mat90.com. Μάθε ό,τι χρειάζεσαι για το παιχνίδι σου με ένα ευρώ και πληρώνεις μόνο όταν πληρωθείς. mat90.com, το καλύτερο site προγνωστικών, και πληρώνεις μόνο όταν πληρωθείς. Πάμε λίγο εδώ και στο Μπαλίκαρο. Μπαρλής Car Center. Ηλεκτρονικά, διαγνωστικά, ευθυγραμμίσεις, φρενόμετρα, αναλυτικά ψαρίων και φυσικά full service άμεσα υπεύθυνα και κυρίως οικονομικά. Λεωφόρο Στρατού 127, έναντι στρατοπέδου Καρατάσου, Πολύχνη. Τηλέφωνο επικοινωνίας 2310-602-582. 2310-602-582. Χάλασε το αμαξάκι σας, τηλέφωνο κατευθείαν τον Νικολάρα. Σας το κάνει GG το αυτοκίνητο και καλό ταξίδι. Λοιπόν. Εμείς θα τα πούμε αύριο, όχι αύριο, την Πέμπτη θα τα πούμε, γιατί αύριο είναι το ματσάκι. Ξεχάστηκα. Λοιπόν, να περάσετε ένα πολύ καλό βράδυ. Ακολουθεί στην Πρίζα εδώ ο Κωνσταντίνος και ο Χριστάρας, αν είναι ένα δίωρο. Εσείς μένετε εδώ, έτσι, στο Λίμπερο 107 και 4. Φιλιά από μένα και από το Θανάση. Να περάσετε ένα καλό βράδυ.